Γεια σας αγαπητοί ακροατές, είστε συντονισμένοι στο Ion FM και στην εκπομπή Ανατροπές με τη Γιολάντα. Στο μικρόφωνο είναι η Γιολάντα Δαναού και ο Γιάννης Ανδρακάκος στη ρύθμιση του ήχου. Και όπως κάθε Σάββατο έχουμε έναν εξαιρετικό καλεσμένο, πρώην υπερυπουργό με το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ και νυν πρόεδρο του Δημοκρατικού Κινήματος Εθνικής Απελευθέρωσης, τον κύριο Παναγιώτη Λαφαζάνη. Κύριε Λαφαζάνη, καλημέρα σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, Γιολάντα μου, για την πρόσκληση και πιστεύουμε να κάνουμε μια ενδιαφέρουσα για το κοινό μας συζήτηση, για όσους θα μας ακούσουν. Μα κύριε Λαφαζάνη, είστε ο μοναδικός ίσως πολιτικός που δεν μετράει τα λόγια του, δηλαδή λέτε πάτε την αλήθεια. Και θα ήθελα σας παρακαλώ να ξεκινήσουμε με την καταδικαστική απόφαση μετά από πολύχρονη ταλαιπωρία αναβολών επί των αναβολών των ελληνικών δικαστηρίων και στην υπόθεση που αφορούσε στην προσπάθειά σας και στους αγώνες σας καλύτερα, να εμποδίσετε τους παράνομους πληστηριασμούς που αφορούσαν και σε πρώτες κατοικίες Ελλήνων πολιτών. Θέλετε να μας πείτε λιγάκι παρακαλώ για αυτήν την απόφαση, την πολύκροτη απόφαση, γιατί πήραν πάρα πολύ θέση υπέρ σας όσον αφορά αυτή την απόφαση. Ναι, ασφαλώς. Ήταν μια τραγική στιγμή, θα έλεγα, για την Ελλάδα, η καταδικαστική απόφαση που έλαβε το τριμελές πλημελιωδικείο σε βάρος μου, με φυλάκιση και με καταδίκαση σε φυλάκιση 18 μηνών, 1,5 χρόνο δηλαδή, και μου έδωσε για γλυκαντικό, υποτίθεται, μια τριετή αναστολή, η οποία βεβαίως δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον με αυτή την τριετή αναστολή, και δεν εννοώ το μακρινό μέλλον, το άμεσο μέλλον, διότι επακολουθούν άλλες 3 δίκες σε βάρος μου για θέματα αγώνα κατά των πληστηριασμών πρώτης κατοικίας φτωχών ανθρώπων. Και αν στην επόμενη δίκη που θα έχω για πληστηριασμούς, για παρεμπόδιση πληστηριασμών πρώτης κατοικίας που θα γίνει το Μάρτιο, η επόμενη δίκη, καταδικαστώ για παράδειγμα άλλους 16 μήνες, τότε πάει περίπατο, άλλους 18 μήνες, τότε πάει περίπατο η τριετής αναστολή της καταδίκης και ασφαλώς θα οδηγηθώ στη φυλακή. Αυτό κύριε Λαφαζάνη είναι τρομακτικό. Δεν θα το σκεφτούμε, δεν θέλουμε να το σκεφτόμαστε οι Έλληνες πολίτες, γιατί δεν θα το επιτρέψουμε να γίνει αυτό. Και να σας πω κάτι, όλο αυτό που συνέβη τώρα με εσάς, αν θέλετε, είναι ενδεικτικό και της τιμωρίας που έλαβε η κυβέρνηση Μητσοτάκη από το Ευρωκοινοβούλιο, σωστά, για την έλλειψη κράτους δικαίου. Συμφωνείτε? Ναι, θα πούμε γι' αυτό παρακάτω, νομίζω, γιατί αυτό το θέμα έχει πολλές πλευρές και αυτά που ακούμε και λέγονται δυστυχώς δεν αντιπροσωπεύουν αυτό που πρέπει να λεχθεί σήμερα στον ελληνικό λαό. Εν πάση περιπτώσει, εγώ μιλάω για την καταδικαστική μου απόφαση και για το ενδεχόμενο να οδηγηθώ γρήγορα στη φυλακή, όχι γιατί εγώ φοβάμαι τη φυλακή, είτε γιατί εγώ θεωρώ ότι αυτό θα είναι μειωτικό για μένα. Αντίθετα, και η καταδίκη αυτή που είχα, και αν πολύ περισσότερο πάω και φυλακή, αυτά θα είναι μεγάλα παράσημα για τη ζωή μου, τα οποία θα κρεμάσω πολύ ψηλά, να τα βλέπουν τα παιδιά μου και να καμαρώνουν. Ναι, αλλά κύριε Λαφαζάνη, θα είναι και επέσχυντες όμως αποφάσεις που αφορούν βέβαια. Βεβαίως επέσχυντες αποφάσεις, δεν χωράει καμία αμφιβολία, αλλά δεν είναι μειωτικές, δεν είναι σε βάρος μου, δεν είναι προσωπικό μου πρόβλημα. Εγώ δεν αισθάνομαι άσχημα με αυτές τις αποφάσεις, δεν έχω κάνει κανένα απολύτως έγκλημα. Αντίθετα, αγωνίστηκα στην πρώτη γραμμή για να υπερασπιστώ τα ιερά και τα όσια της ελληνικής οικογένειας, η οποία βάλεται πανταχώθεν σήμερα, τα ιερά και τα όσια της ελληνικής οικογένειας, τα οποία είναι πρώτο και κύριο το σπίτι της, η στέγη της. Είναι αυτό το οποίο λέει ο ελληνικός λαός κατά παράδοση, το κεραμίδι πάνω από το κεφάλι του. Αυτό διακυβεύεται σήμερα και αυτό υπερασπίζομαι και γι' αυτό με διώκουν και γι' αυτό με φυλακίσανε.
Και αυτό είναι ενδεικτικό πάντως μιας κατρακύλας που έχει πάρει όχι μόνο η κυβέρνηση αλλά όλο το πολιτικό σύστημα, διότι αποτελεί ντροπή για την Ελλάδα, ντροπή για την ανύπαρκτη δημοκρατία και εδώ και στην Ευρώπη, γιατί είναι και στα δύο ανύπαρκτη η δημοκρατία και ένοχος ένοχον ούπιοι, είναι και οι δύο ένοχοι, και το Ευρωκοινοβούλιο και η ελληνική κυβέρνηση και το ελληνικό κατεστημένο, διότι δεν υφίσταται δημοκρατία ούτε στη χώρα μας ούτε στη λεγόμενη Ευρώπη. Το ευρωπαϊκό ιδεώδες έχει καταντήσει ένα κουρέλι το οποίο το σέρνουν και το γυρίζουν από εδώ και από εκεί περιφρονητικά πλέον και οι ίδιοι οι λαοί οι οποίοι κάποτε είχαν ελπίδες στο λεγόμενο ευρωπαϊκό ιδεώδες. Λοιπόν, εδώ το θέμα είναι ότι εγώ καταδικάστηκα, αλλά ο ελληνικός λαός στη μεγάλη του συντηρητική πλειοψηφία δεν ξέρει για την καταδίκη μου. Εγώ μιλάω στον κόσμο και του λέω ότι συνέβη αυτό και αυτό και μου λέει μα είναι δυνατόν, πότε έγινε αυτό? Αυτό είναι απαράδεκτο, αυτό είναι πολύ μεγάλη αδικία. Πώς είναι δυνατόν να έχει γίνει και να μην το έχουμε πάρει χαμπάρι? Για τη φήμωση φροντίζουν τα πετσωμένα συστημικά κανάλια, κύριε Λαφαζάνη. Πολύ σωστά, Ιολάντα, έτσι ναι. Είναι ακριβώς. Ούτε ένα από αυτά τα λεγόμενα δημοκρατικά, πολυφωνικά, πλουραλιστικά, όπως μας κοροϊδεύουν κανάλια, δεν είπε μία κουβέντα για μένα. Όχι για να με υπερασπίσει, την είδηση να πει, μόνο την είδηση. Ούτε την είδηση δεν υπάρχει. Ούτε την είδηση, ναι. Οι οποίοι, άκαρα του τάφους, οι οποίοι εφημερίδες, τηλεοράσεις, το διαδίκτυο όσον αφορά τα κατεστημένα μέσα, είναι μερικές μόνο έντιμες φωνές, σηκωθήκανε και είπαν την είδηση και καταγγείλαν αυτό το γεγονός και την αδικία αυτή, η οποία είναι πρωτοφανής, διότι όλοι οι κλέφτες, όλοι οι λοποδίτες, όλοι αυτοί που χρεοκόπησαν την Ελλάδα, όλοι αυτοί οι οποίοι την ξεπούλησαν στην κυριολεξία, γιατί είναι ξεπουλημένη η Ελλάδα και συνεχίζει να ξεπουλιέται, όλοι αυτοί που την ξεπούλησαν, όλοι αυτοί που φτωχοποίησαν τον ελληνικό λαό και τον έριξαν σε δυστυχία και απελπισία, όπως βλέπουμε γύρω μας να μας περιτυλίγει η δυστυχία και η κακή κατάσταση, τα αισθήματα της στενοχώριας που βλέπουμε γύρω μας. Λοιπόν, αυτά όλα που μας περιβάλλουν, λοιπόν, αυτοί τα κάνανε και όλοι αυτοί που κλέψανε και προδώσαν τη χώρα είναι ελεύθεροι και πολλοί από αυτούς κυβερνάνε και έχουν ύπατα αξιώματα. Και μόνο εγώ, επειδή πήγα να σώσω 5 σπίτια, 10 σπίτια φτωχών ανθρώπων από τον πληστηριασμό, μόνο εγώ καταδικάστηκα, μόνο εγώ πήγα στο εδόλιο και μου βάλανε ποινή φυλάκισης για λόγους τρομοκρατίας, φυσικά, για να φοβήσουν τον κόσμο. Δεν πρόκειται να φοβηθεί κανένα. Θα έπρεπε όμως να εσχύνονται και οι πολιτικοί της αντιπολιτευτικής, υποτιθέμενης αντιπολιτευτικής πτέρυγας, που δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Θα έπρεπε να τεθεί θέμα στη Βουλή η δική σας υπόθεση και αυτή η επέσχυντη καταδικαστική απόφαση των ελληνικών δικαστηρίων, κύριε Λαφαζάνη. Το γεγονός ότι δεν ετέθη θέμα στη Βουλή είναι θέμα έλλειψης δημοκρατίας. Και πώς να έχουμε δημοκρατία άραγε με μια κληρονομική διαδοχή τόσων χρόνων? Βεβαίως, έπρεπε να τεθεί στη Βουλή, αλλά ποια Βουλή? Αυτή η Βουλή δεν αξίζει για τον ελληνικό λαό, δεν αξίζει για την πατρίδα μας. Είναι μια Βουλή της ντροπής, είναι μια Βουλή της γενικής συνένεσης. Θα έλεγα ότι με κάποιους έτσι ίσως περιορισμούς η Βουλή αυτή είναι σχεδόν μονοκομματική, είναι Βουλή της συνένεσης. Και ποιος να βάλει στη Βουλή θέματα, ποιος να τα εγείρει τα σοβαρά, τα κρίσιμα θέματα που απασχολούν τον τόπο. Αυτοί που με στείλανε εμένα στις διώξεις και στα δικαστήρια, γιατί ποιος με έστειλε στα δικαστήρια? Με έστειλε στα δικαστήρια ο ΣΥΡΙΖΑ. Και με έστειλε στα δικαστήρια και αυτοί που είναι τώρα στη νέα λεγόμενη αριστερά, που ούτε νέα είναι ούτε αριστερά είναι. Αυτοί με στείλανε στο εδόλιο. Αυτοί βάλανε αυτό το ελεεινό και τρισάθλιο αντιδημοκρατικό έκτρωμα που λέγεται τμήμα προστασίας του κράτους και του δημοκρατικού πολιτεύματος της γενικής ασφάλειας. Βάλανε αυτό το τμήμα να απευθύνει τις κατηγορίες σε βάρος μου και να επισορεύσει 4 δίκες.
οι οποίες συνεχώς αναβάλλονται από το 2017-2018 και τώρα έφτασε στο ακροατήριο η πρώτη από αυτές, με αποτέλεσμα να έχω αυτή την καταδίκη. Αυτό το βρωμερό και τρισάθλιο τμήμα που δεν το ξέρει και αυτό ο ελληνικός λαός, διότι δεν τον ενημερώνουν τον ελληνικό λαό. Ο πλέον δημοκράτης πολιτικός δηλαδή, ο πλέον δημοκράτης πολιτικός που λέγεται Παναγιώτης Λαφαζάνης, καταδικάστηκε από αυτό το, δεν θα ήθελα να το χαρακτηρίσω πραγματικά, το οποίο να πούμε ότι είναι δημιουργήμα του ΣΥΡΙΖΑ και αυτό, έτσι. Καταδικαστήκατε εσείς, ότι επιβουλεύεστε εσείς τη δημοκρατία. Είναι ντροπή. Βεβαίως. Εγώ βάζω σε κίνδυνο τη δημοκρατία και αυτοί τη διασώζουν με τον ακραίο αυταρχισμό, με τον Μπούρδουλα, με τα ΜΑΤ, με τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς. Με τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς, όπως κάνανε. Με την ΑΔΕ, κύριε Λαφαζάνη. Με την ΑΔΕ, όλος ο κόσμος είναι καταχρεωμένος, τον κυνηγάνε και κινδυνεύουν τα σπίτια τους. Κινδυνεύουν οι μικρές περιουσίες τους, διότι εκεί έχουν καταντήσει τον ελληνικό λαό σήμερα με τα αλλεπάλληλα νομοσχέδια τα οποία έχουν φέρει, που είναι το ένα χειρότερο από το άλλο, και αυτή τη στιγμή έχει περιέλθει σχεδόν, αν όχι στο σύνολο, σε μεγάλο μέρος και συνεχώς μεγαλώνει της περιουσίας των Ελλήνων και των πρώτων κατοικιών των Ελλήνων. Έχει περιέλθει στα χέρια το φαν και το services, οι οποίοι αυτή τη στιγμή οργιάζουν με πληστηριασμούς και εξώσεις και αρπάζουν τα σπίτια του ελληνικού λαού. Μεταφέρεται αυτή τη στιγμή όλη εκείνη τη σχεδόν περιουσία του ελληνικού λαού, και εκεί θα φτάσουμε σιγά σιγά να πάμε σε όλη την περιουσία, μεταφέρεται στο εξωτερικό, σε ιδιοκτησία ξένων κέντρων και των τραπεζών, αδιαφανών κέντρων, τα οποία κερδοσκοπούν και θα κερδοσκοπούν στη γη, και σε λίγο θα φτάσει στα ύψη το σπίτι και η στέγη του απλού πολίτη, και δεν θα μπορεί να αντιμετωπίσει τη δυνατότητα να κάνει και οικογένεια. Γιατί τι οικογένεια να κάνεις όταν δεν μπορείς να πληρώνεις ούτε καν το νίκη? Δεν μπορούν να βιοπορίζονται πλέον οι Έλληνες πολίτες. Ναι. Και πάνω σε αυτό θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Λαφαζάνη, γιατί η άποψή σας είναι ειλικρινής και μετράει πάρα πολύ στους ακροατές και στους Έλληνες πολίτες φυσικά γενικότερα. Αυτό είναι ένα παγκόσμιο σχέδιο το οποίο υπηρετούν πάρα πολύ καλά και χωρίς εδώ οι εντεταλμένοι των ελληνικών κυβερνήσεων και γενικότερα των πολιτικών της Βουλής? Βεβαίως είναι παγκόσμιο το σχέδιο, βεβαίως υπάρχει ο σχεδιασμός για την λεγόμενη παγκοσμιοποίηση, δηλαδή την καταστροφή των εθνών, των εθνικών ιστορικών πολιτισμών, τη διαμόρφωση ενός παγκόσμιου χυλού, ο οποίος δεν θα έχει καμία ενότητα μεταξύ του, μεταξύ των ανθρώπων, μεταξύ των πολιτών, δεν θα υπάρχει τίποτα το κοινό, θα είναι χωρισμένοι φιλετικά αλλά και χωρισμένοι και σεξουαλικά, όπως βλέπετε τώρα, και αυτό θα οδηγήσει σε μια κατάσταση η οποία δεν θα μπορεί πλέον να υπάρξει πραγματική αντίσταση, και τα κέντρα αυτά της παγκοσμιοποίησης, η μεγάλη πολυεθνική κολοσσή, η Big Farm, Big Tech και άλλοι και το στρατιωτικό βιομηχανικό κατεστημένο θα ελέγχουν τις παγκόσμιες εξελίξεις. Αλλά βεβαίως αυτά είναι όνειρα θερινής νυχτός, τα οποία βεβαίως πληρώνουν τώρα οι λαοί πάρα πολύ άσχημα, αλλά δεν θα μπορέσουν να επιτύχουν, διότι βρίσκουν τρομακτική αντίσταση πλέον από νέες δυνάμεις που αναδύονται, όπως τους BRICS, με επικεφαλή στη Ρωσία που δίνει μάχη και πόλεμο τώρα κάνει στην Ουκρανία, με πρωταγωνιστές επίσης τους Παλαιστίνιους που δίνουν έναν τρομακτικό αγώνα αυτή τη στιγμή. Και όταν λέω διαίρεση την αποεθνοποίηση και διαίρεση των πληθυσμών ανάλογα με την εθνοτική καταγωγή και ανάλογα και με τις σεξουαλικές ιδιαιτερότητες. Ο κόσμος ακούει για ΛΟΑΤΚΙ συν μάλιστα, χωρίς να ξέρει τι σημαίνει αυτό το ΛΟΑΤΚΙ.
Λοιπόν, εδώ θα το δεν πούμε. γνωρίζουμε, κύριε Λαφαζάνη, και νομίζω ότι εμείς ίσως και να βιώνουμε τη δικτατορία των ΛΟΑΤΚΙ, γιατί εκφέροντας μία άποψη μας καθιστούν αυτόματα ομοφοβικούς, ενώ δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Δηλαδή το ότι εγώ είμαι κατά του γάμου των ομοφυλόφιλων και κατά της τεκνοθεσίας δεν θα πρέπει να με καθιστά ομοφοβική. Όχι, βεβαίως δεν είμαστε ομοφοβικοί καθόλου, δεν είμαστε κατά των οποιοδήποτε ιδιαιτεροτήτων του κάθε πολίτη, του κάθε ατόμου, το οποίο έχει την ευχέρεια να ακολουθήσει αυτές τις επιλογές τις οποίες νομίζει, αλλά σε αυτό που είμαστε άκρως αντίθετοι, είμαστε στην προσπάθεια να επιβληθεί ένα νέο μοντέλο σεξουαλικής στάσης και σεξουαλικών προτιμήσεων και ιδιαιτεροτήτων, ένα νέο μοντέλο το οποίο θα καταπνίγει τη δυνατότητα της φυσικής αναπαραγωγής των κοινωνιών και των φυσικών αξιών που πηγάζουν από αυτή τη φυσική αναπαραγωγή στους ανθρώπους. Έτσι δηλαδή το ΛΟΑΤΚΙ, προσέξτε τώρα για το ΛΟΑΤΚΙ, γιατί δεν το ξέρει ο κόσμος. ΛΟΑΤΚΙ ξέρετε τι σημαίνει? Το λάμδα είναι οι λεσβείες, το όμικρον που ακολουθεί είναι οι ομοφυλόφιλοι, το α, το τρίτο είναι οι αμφιφυλόφιλοι, το ταφ είναι οι τρανς, το κάπα είναι η queer και το γιώτα είναι το intersex, η intersex και intersex ερμαφρόδιτα άτομα. Αυτά είναι μαζί, ενιαίο. Αυτό σημαίνει ΛΟΑΤΚΙ, και το συν που βάζουν επιπροσθέτως είναι για να χαρακτηρίσει οποιασδήποτε άλλες σημερινές ή αυριανές αποκλίσεις. Λοιπόν, αυτές τις διαιρέσεις θέλουν να γίνουν διαιρέσεις της ίδιας της κοινωνίας, να γίνουν προτιμήσεις της ίδιας κοινωνίας, και μάλιστα επειδή έτσι θα καταστραφεί η μητρότητα και η πατρότητα, που είναι τα φυσικά θεμέλια της κοινωνίας και τα φυσικά θεμέλια της αναπαραγωγής του είδους μας, του ανθρώπου, επειδή θα καταστραφεί τώρα, προαναγγέλουν ότι πάμε σε μια δεκαετία σε τεχνητή μήτρα, η οποία τεχνητή μήτρα θα κυοφορεί στα εργαστήρια το νέο βρέφος. Και αυτό δεν το λέω εγώ αυθαίρετα, ούτε είμαι φαντασιόπληκτος. Ακούσαμε και την ομιλία του κυρίου Μπιμπίλα, κύριε Λαφαζάνη, στη Βουλή, και τα ακούσαμε αυτά. Έχει λεχθεί στη Βουλή, έχει γραφτεί, έχει. Και όλα αυτά είναι τα σχέδια τα οποία ετοιμάζουν για το μέλλον. Γι' αυτό η παγκοσμιοποίηση θέλει να διαλύσει την ιστορικότητα και την ενότητα των εθνών, που προκύπτει από την συνέχεια και την ταυτότητα και την παράδοσή τους, την ιστορία τους δηλαδή, να διαλυθεί, να έχουμε τις λεγόμενες με την κακή έννοια πολυπολιτισμικές κοινωνίες. Ακριβώς. Με την κακή έννοια, και μια παγκόσμια κοινότητα η οποία δεν θα μπορεί να έχει τίποτα το κοινό μεταξύ της, αλλά να διαιρείται σε μόρια, σε μοριακές ενότητες, κατά τόπους και χωρίς συνδετικούς κρίκους μεταξύ τους, ώστε να μην υπάρχει η παλιά η προσπάθεια που γινόταν για ενιαία κοινή αντίδραση εθνών και λαών. Και ταυτόχρονα η διαφορετικότητα, η σεξουαλική διαφορετικότητα, η οποία επιχειρείται να απλωθεί, θα είναι ένα πρόσθετο στοιχείο διαιρετικό, το οποίο δεν θα συνδέει, δεν θα ενώνει ανθρώπους, αλλά θα τους χωρίζει και θα τους θέτει τον έναν απέναντι στον άλλον και τη μία ομάδα απέναντι στην άλλη. Το βλέπουμε αυτό. Αυτή τη διαίρεση που λέτε τώρα τη βλέπουμε, τη διακρίνουμε, γιατί γίνεται μια διαμάχη, αν θέλετε, διαδικτυακά, που παρατηρώ εγώ, όσον αφορά στο συγκεκριμένο θέμα του γάμου των ομόφυλων και της τεκνοθεσίας. Και ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Γενικώς πλανάται στα ξένα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στους πολίτες, αν θέλετε, της Ευρώπης, η λέξη ναζισμός και ναζιστές. Είχαμε πολλά χρόνια να ακούσουμε αυτή τη λέξη, κύριε Λαφαζάνη. Μήπως έχουν δίκιο τελικά
προφέροντας αυτή τη λέξη, διότι θεωρώ ότι τα ίδια κέντρα εξουσίας που παλιά κακοποιούσαν βάναυσα τους ομοφυλόφιλους στα Auschwitz και σε όλα αυτά τα κέντρα, είναι οι ίδιοι τώρα που προωθούν το αντίθετο ακριβώς από αυτό που γινόταν τότε, δηλαδή την προπαγάνδα υπέρ των ΛΟΑΤΚΙ. Άρα μήπως είναι ένα παγκόσμιο σχέδιο που δεν έχει μόνο σκοπό το να εξαφανίσει και να τσακίσει τον οικογενειακό και κοινωνικό ιστό, μια ολομέτωπη επίθεση κατά της γυναίκας και της μητρότητας, μήπως τελικά θέλουν πραγματικά να στρέψουν, να ξεκινήσει ένας πόλεμος μεταξύ των straight και των ΛΟΑΤΚΙ? Μα όταν υπάρχουν οι εκρηκτικές διαιρέσεις στην κοινωνία, οι οποίες έχουν στην ίδια κοινωνία και στο ίδιο το κράτος, όσο θα υπάρχει ενιαίο κράτος και δεν θα υπάρχει μια παγκοσμιοποιημένη όπως ονειρεύονται εξουσία, όσο θα υπάρχουν λοιπόν οι διαιρέσεις αυτές, τόσο θα οξύνονται οι αντιπαραθέσεις και θα οδηγούνται σε συγκρούσεις. Αυτές οι διαιρέσεις δημιουργούν συμφέροντα και τα συμφέροντα αυτά θα προσπαθήσουν να κυριαρχήσει το ένα επί του άλλου, με αποτέλεσμα να έχουμε ένα απέραντο πεδίο συγκρούσεων τον πλανήτη, όπου όμως δεν θα μπορεί να διαμορφωθεί καμία τάξη πραγμάτων, αλλά ένα χάος πάνω στο οποίο θα κυριαρχούν οι ισχυροί του χρήματος, αυτοί οι οποίοι θέλουν να ρουφάνε το αίμα των απλών πολιτών, να τους έχουν καταδικασμένους σαν σύγχρονους δούλους, από τους οποίους θα αντλούν τεράστια υπερκέρδη και θα κάνουν τριφυλή ζωή και θα έχουν την απόλυτη εξουσία του πλανήτη. Αυτά είναι τα σχέδιά τους βεβαίως, γιατί εγώ δεν βλέπω ότι μπορούν αυτά τα σχέδια να προχωρήσουν, δεν πρόκειται ποτέ να νικήσουν και να επικρατήσουν. Βλέπω αντίθετα να διαμορφώνονται μεγάλες αντίρροπες συσπυρώσεις και δυνάμεις εναντίον αυτών των σχεδιασμών, που θέλουν να διατηρήσουν την εθνική ταυτότητα, τις εθνικές παραδόσεις, που θέλουν ένα κόσμο ο οποίος να είναι πιο δίκαιος, ένα κόσμο ο οποίος θα μπορεί να συνεργάζεται σε μια βάση εθνών και λαών, με ισότιμη συνεργασία βεβαίως και με δυνατότητα να υπάρχει συνανάπτυξη όλων σε ένα πλανήτη ο οποίος θα είναι ειρηνικός. Αυτό είναι το σχέδιο το οποίο αναδεικνύεται εμέσως έστω μέσα από τους BRICS, και αυτό το σχέδιο αυτήν την ώρα πρέπει να το στηρίξουμε με τις δυνάμεις μας, όσες δυνάμεις διαθέτουμε, όχι μόνο εδώ στη χώρα μας, αλλά όλοι οι λαοί του κόσμου να το στηρίξουμε και να του δώσουν τη δικιά τους, να βάλουν πάνω σε αυτό το σχέδιο τη δικιά τους φραγίδα δικαιοσύνης και ειρήνης. Αυτό είναι σήμερα το μεγάλο θέμα και το μεγάλο διακύβευμα στο σημερινό κόσμο. Να κάνουμε μια μικρή διακοπή για διαφημιστικό. Βεβαίως. Επανερχόμαστε, κύριε Λαφαζάνη. Ναι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι για την καταδικαστική απόφαση που αφορά στην κυβέρνηση Μητσοτάκη για έλλειψη κράτους δικαίου, όσον αφορά στην έλλειψη ελευθεροτυπίας κλπ. Θέλετε να μου πείτε παρακαλώ την άποψή σας πάνω σε αυτό? Το ότι υπάρχει όχι απλώς έλλειψη, ανυπαρξία κράτους δικαίου στη χώρα μας και ανυπαρξία δημοκρατίας είναι πάρα πολύ γνωστό, και εμείς το ζούμε στο πετσί μας και βλέπουμε τη στάση της κυβέρνησης, τον αυταρχισμό της, τις διώξεις που επιβάλλει, και εγώ προσωπικά τις έχω υποστεί και στο πετσί μου με τις αλλεπάλληλες δίκες και τώρα την καταδίκη που έχω στην πλάτη μου, για την οποία δεν μίλησε κανένας από τους περίφημους. Ζωντανό παράδειγμα, ναι. Δημοκράτες κατά τα άλλα, οι οποίοι κόβονται για τη δημοκρατία στην Ελλάδα, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ που βγήκε στα κεραμίδια τώρα με το ψήφισμα του Ευρωκοινοβουλίου, βγήκε και η Νέα Αριστερά, και οι ίδιοι δεν έχουν πει τίποτα για την καταδίκη τη δικιά μου. Δεν έχουν πει τίποτα για το γεγονός ότι αυτοί καταργήσανε την διαφάνεια στους πληστηριασμούς και τους πήγανε με ηλεκτρονικό τρόπο να γίνονται στο σκοτάδι των συμβολιογραφίων. Αυτοί είναι που διαμόρφωσαν το περίφημο αυτό τμήμα της προστασίας του κράτους και του δημοκρατικού πολιτεύματος, που επιτηρεί τους
πάντες όσους διαμαρτύρονται, που φακελώνει, παρακολουθεί και παρακολουθεί και φυσικά και τηλεφωνικά, και αυτό είναι αποδεδειγμένο και το αποκάλυψε και στη δίκη, δεν το γνωρίζει ο ελληνικός λαός. Αυτοί λοιπόν μιλάνε για δημοκρατία και λένε ότι αυτοί καταδικάζουν την κυβέρνηση Μητσοτάκη για το αντιδημοκρατικό όργιο που γίνεται σήμερα επί των ημερών της. Τα ίδια κάνανε και αυτοί. Ακριβώς. Είναι υποκριτές. Υποκριτές είναι. Όπως υποκριτές είναι και στο Ευρωκοινοβούλιο. Κοκορομαχίες παίζουν και κομματικά παιχνίδια ενόψει των ευρωεκλογών. Ποιοι μιλάνε? Αυτοί οι οποίοι καταδυνάστευσαν τη χώρα μας. Στο Ευρωκοινοβούλιο είναι όλες οι αποφάσεις για τα μνημόνια έχουν περάσει από το Ευρωκοινοβούλιο και έχουν εγκριθεί. Είναι αυτοί οι οποίοι λαιλάτισαν τον ελληνικό λαό. Είναι αυτοί οι οποίοι κατάργησαν το Σύνταγμά μας. Είναι αυτοί οι οποίοι τις 15 Ιουλίου έγινε πραξικόπημα στην Ελλάδα και το όχι έγινε ναι και δεν μιλήσαν. Το αντίθετο, στηρίξανε την κατάλυση της λαϊκής εντολής και της λαϊκής βούλησης. Λοιπόν, αυτοί μιλάνε τώρα για δημοκρατία. Αυτοί είναι οι καταρχήν διδάξαντες, οι οποίοι οδήγησαν σε κατάρρευση κάθε ίχνους δημοκρατίας στην Ευρώπη και την έκαναν την Ευρώπη μια πολιταρχία της Γερμανίας, στην ουσία με παρτενέρ τη Γαλλία. Βεβαίως τώρα βλέπουμε τα χάλια αυτής της απολυταρχίας και πού πηγαίνει, αυτού του ολοκληρωτικού καθεστώτος που τον λένε ευρωπαϊσμό και προσπαθούν να το εμφανίσουν σαν ιδανικό τάχα των λαών. Δεν έχουν τέτοια ιδανικά οι λαοί. Τον ολοκληρωτισμό της γερμανικής μπότας και του γαλλικού κανείς στη Γερμανία δεν θέλουν μια τέτοια Ευρώπη, μια τέτοια προοπτική, και βλέπουμε ότι αυτή η προοπτική ανατινάζεται σήμερα. Και ναι, διότι κατέρευσε το προφίλ της Ευρωπαϊκής Ένωσης στους πολίτες της Ευρώπης. Το βλέπουμε, αν θέλετε, και από τις υπέροχα μεγάλες κινητοποιήσεις που γίνονται αυτή τη στιγμή σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, εκτός από τη δική μας βέβαια, θα το συζητήσουμε και αυτό αργότερα, όσον αφορά το αγροτικό. Βεβαίως, η αγροτική εξέγερση είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό της αντίδρασης των λαών απέναντι στις κατεδαφιστικές πολιτικές που ακολουθούν οι Βρυξέλλες και πρώτα απ' όλα ο γερμανο-γαλλικός άξονας. Η αντίδραση των αγροτών είναι μια καραυγή σήμερα, η οποία θέλει και παλεύει για την επιβίωσή τους. Γιατί περί αυτού πρόκειται, για την επιβίωση. Γιατί σε λίγο δεν θα υπάρχει αγρότης με τις πολιτικές που ακολουθούνται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και όχι σήμερα μόνο αυτό, κύριε Λαφαζάνη, είδα ένα ντοκιμαντέρ Ολλανδών αγροτών, οι οποίοι το προχώρησαν λιγάκι στη σκέψη και συμφωνώ μαζί τους και είπαν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θέλει μόνο να πάρει τη γη μας και να σταματήσει την αγροτική ανάπτυξη, θέλει τον έλεγχο της τροφής, διότι αν σταματήσουμε εμείς να υπάρχουμε, λένε οι αγρότες, θα υπάρξει θέμα με την τροφή, και την επιβολή βιομηχανοποιημένης τροφής. Αυτό βεβαίως λένε. Χημικής. Ναι, χημικής τροφές. Θα τρώμε έντομα τα οποία ναι, θα μας γύρονται, θα τρώμε χημικά παραγόμενες ουσίες, οι οποίες θα έχουν ευτελείς τιμές και ελάχιστη όμως πραγματική διατροφική αξία και την προοπτική της ζωής των ανθρώπων. Λοιπόν, αυτά βεβαίως είναι στα εργαστήρια, αυτά ετοιμάζουν και με αυτά προσπαθούν να κερδοσκοπήσουν οι διάφορες μεγαλοεταιρείες των τροφίμων και οι εταιρείες οι οποίες αυτή τη στιγμή παράγουν διάφορα χημικά προϊόντα και βεβαίως οι φαρμακευτικές εταιρείες. Δηλαδή με λίγα λόγια ευνοούν την Big Pharma και τη βιομηχανοποιημένη τροφή, διότι και ο Bill Gates, αν θέλετε, έχει τόσα εργοστάσια με έντομα, δηλαδή είναι ανατριχιαστικό, και που το λέω αυτή τη στιγμή, αλήθεια σας λέω. Βεβαίως είναι ανατριχιαστικό, βεβαίως δεν είναι τρόπος ζωής αυτός, δεν θα είναι ζωή αυτή, θα είναι κάτι άλλο παρά ζωή, αυτό το οποίο σχεδιάζουν σε βάρος μας.
και αυτά που τα λέμε τώρα δεν είναι τρομοκρατικά, αποδεικνύονται με στοιχεία. Τώρα ο αγρότης, ξέρετε πόσος είναι ο αγροτικός πληθυσμός στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Το 1,5% του οικονομικά ενεργού πληθυσμού ασχολείται με την γεωργία και την κτηνοτροφία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ξέρετε πόσο παράγει? Μόνο το 4%. Καταλαβαίνετε τι καταστροφή έχει γίνει στον αγροτικό τομέα και από την άποψη της απασχόλησης και από την άποψη του προϊόντος που παράγει. Τώρα τι κάνουνε? Όλα είναι χημικά κατασκευασμένα και εισαγόμενα από χώρες του τρίτου κόσμου με φθηνό τρόπο και αντιοικολογικό εντελώς τρόπο. Αυτοί που ενδιαφέρονται βεβαίως για την οικολογία την εγκαταλείπουν και την ξεχνούν όταν πρόκειται για τις αθρώες εισαγωγές τροφίμων, οι οποίες γίνονται με τον πιο αντιοικολογικό τρόπο, με τον πιο ανθυγιεινό τρόπο και βεβαίως και με μεθόδους εργασίας που είναι χειρότερες και από σκλαβοπάζαρα. Κύριε Λαφαζάνη, γνωρίζετε ότι ψήφισαν στη χώρα μας και την εισαγωγή μεταλλαγμένων τροφών χωρίς επισήμανση? Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για τους πολίτες. Βεβαίως είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και είναι σωστή η επισήμανση, διότι για να περάσουν αυτά τα σχέδια δεν πρέπει να ενημερώνεται ο απλός πολίτης. Πρέπει ό,τι του δίνουν να το τρώει αμάσιτο που λέμε, χωρίς να ξέρει τι έφαγε και τι σημαίνει αυτό, τι επιπτώσεις έχει, αν έχει φυσική προέλευση ή οποιαδήποτε άλλη προέλευση έχει. Αυτό δεν πρέπει να το γνωρίζει και γι' αυτό το κρύβουν πολύ επιμελώς αυτή την αλήθεια, αυτή την πραγματικότητα, ώστε να οδηγήσουν τα πράγματα εκεί που θέλουν να τα οδηγήσουν, σε έναν εντελώς άλλο τρόπο ζωής, σε άλλου είδους κοινωνίες όπου θα έχουν χαθεί οι βασικές αξίες και σε έναν κόσμο ο οποίος δυστυχώς θα είναι κομμένος και ραμμένος στα μέτρα κάποιων καινούριων αυτοκρατόρων του πλανήτη, οι οποίοι θα εκτελούν τους πολίτες χειρότερα από ό,τι εκτελούσαν στα σκλαβοπάζαρα τους δούλους ή παλιές δουλοκτητικές κοινωνίες. Με λίγα λόγια, μια ψυχοπαθητική ελίτ η οποία έχει φέρει τον νεοφεουδαρχισμό, κύριε Λαφαζάνη, και σκλαβοποιεί τους πολίτες του κόσμου. Διότι πιστεύω ότι αυτές οι αποφάσεις, εσείς θα μας πείτε, ξεκινούν και από το Νταβός. Διότι διάβασα τι είπαν στον Νταβός όσον αφορά και στη γεωργία και όλα αυτά τα πράγματα. Και βγαίνει και κάνει και δηλώσει ο Κλάους Σβάπ και ο Χαράρι. Τέλος πάντων, επίσης. Είναι οι ηγέτες. Ναι, που λένε ότι δεν θα σας ανήκει τίποτα και θα είστε ευτυχισμένοι. Αυτό σημαίνει εκποίηση και μάλλον κλοπή της κινητής και ακίνητης περιουσίας των πολιτών. Βεβαίως. Έτσι είναι, ακριβώς αυτό. Περί αυτού πρόκειται. Αυτά είναι τα σχέδιά τους και αυτό που ζούμε τώρα, την υποκρισία Ευρωκοινοβουλίου και εναντίον ότι δεν εφαρμόζεται δίκαιο, δεν υπάρχει δίκαιο στην Ελλάδα, είναι πολύ ενδεικτικό μιας απόπειρας κοκορομαχίας, η οποία όμως δεν έχει καμιά ουσία, διότι και οι δύο, και το Ευρωκοινοβούλιο και η Ελληνική Βουλή και η κυβέρνηση της χώρας και το πολιτικό μας κατεστημένο και οι ευρωκράτες, οι ευρωγραφειοκράτες είναι ντάλε κουάλε, είναι όμοιοι μεταξύ τους και ομοίο αιπελάζει. Σωστά. Η δημοκρατία έχουν καταστρέψει τη δημοκρατία και οδηγούν τα πράγματα από το κακό στο χειρότερο και αυτή η αντιπαράθεση εδώ είναι εντελώς υποκριτική. Είναι οι άνθρωποι τώρα να βγαίνει ο ΣΥΡΙΖΑ και να μην μιλάει για τίποτα από τα αντιδημοκρατικά τερατουργήματά του. Αλλήμον, ασχολείται με την τεκνοθεσία των ομόφυλων και το γάμο. Δεν έχει άλλο θέμα ούτε η Νέα Αριστερά ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Λαφαζάνη, το είδαμε. Βεβαίως, τώρα έχουν αποπροσανατολίσει τον κόσμο πλήρως. Όλος ο κόσμος ασχολείται με αυτό. Έχουν διαμορφώσει μια καινούργια ατζέντα, η οποία περνάει μέσα στους πολίτες,
η οποία δεν έχει καμία σχέση με τα πραγματικά τους προβλήματα και τη ζωή τους. Ο κόσμος οδηγείται σε παγκόσμιο πόλεμο αυτή τη στιγμή. Η Ελλάδα βαδίζει σε μια πολύ βαθιά οικονομική κρίση, δεν είδαμε ακόμα τίποτα, όπου σαρώνει η ακρίβεια, σαρώνει η φτώχεια και η εξαθλίωση κάθε μέρα, η ζητιανιά κυριολεκτικά, ο κόσμος δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Η ευημερούσα οικονομία τους είναι η οικονομία του 2% και του 3%. Η μεγάλη συντηρητική πλειοψηφία του κόσμου δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Και η μεσαία ακόμα τάξη που μέχρι πρότινος ίσως τα έφερνε βόλτα, και αυτή δεν μπορεί να ζήσει όπως τουλάχιστον ζούσε, και βλέπει το ατομικό της εισόδημα να μην αρκεί για να επιβιώσει τουλάχιστον όπως επιδίωνε μέχρι πρότινος, και η οικογένειά της να βυθίζεται όλο και περισσότερο. Να πούμε, κύριε Λαφαζάνη, συγγνώμη, η αναπομείνουσα μεσαία τάξη, γιατί θεωρώ ότι τσάκισαν τη μεσαία τάξη. Μάλλον οδεύουμε προς την κατώτερη τάξη μόνο. Ας μου επιτραπεί η έκφραση αυτή. Ναι, δεν είναι κατώτερη με την έννοια την πολιτιστική, την ηθική, την αξιακή. Είναι κατώτερη οικονομικά. Δηλαδή δεν μπορεί να επιβιώσει, δεν επιβιώνει. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν ίσως μεγαλύτερη αξιοπρέπεια και καμιά φορά αλληλεγγύη, επιδεικνύουν αλληλεγγύη από ότι οι πιο πλούσιοι και οι έχοντες. Και αυτοί στηρίζουν ακόμα ό,τι υπάρχει στην κοινωνία μας, και αυτούς χαρακτηρίζουν ότι είναι λαϊκιστές, ότι δεν καταλαβαίνουν, ότι αυτοί δεν έχουν δυνατότητα να παρέμβουν στην πολιτική ζωή και να ανοίξουν δρόμους. Αυτή τη στιγμή τους λούζουν με 1002 κοσμητικά επίθετα. Και βεβαίως όταν είναι κανείς στην περιούσια ελίτ, αυτοί όλοι είναι θαυμάσιοι, είναι αυτοί που πρέπει να οδηγούν την κούρσα, είναι οι ευρωπαϊστές, είναι οι οικουμενιστές, είναι οι αντιεθνικιστές, είναι αυτοί που γράψουν τα παλιά στα παπούτσια τον πατριωτισμό και κάθε έννοια η οποία στήριξε μέχρι τώρα τη χώρα μας και την πατρίδα μας. Λοιπόν, αυτοί πλέον θεωρούνται το περιούσιο τμήμα του ελληνικού λαού, το οποίο βεβαίως καταδυναστεύει τον υπόλοιπο και το οποίο ζει κυριολεκτικά ρουφώντας το αίμα των υπολείπων Ελλήνων. Για αυτή τη στιγμή κομματικές ελίτ κυριαρχούν σε όλα τα επίπεδα, οι οποίες είναι πυθύνιες στους αρχηγούς και οι αρχηγοί πυθύνιες στα παγκοσμιοποιητικά κέντρα και στα ευρωπαϊκά κέντρα. Πάνω σε αυτό θέλω να σας κάνω μια πολύ σημαντική ερώτηση που δεν έχει γίνει αυτή η ερώτηση. Θα την κάνω σε εσάς γιατί σας εμπιστεύομαι πάρα πολύ και σας θεωρώ πολύ έντιμο πολιτικό. Μας κυβερνούν οι ίδιες οικογένειες για χρόνια. Υπάρχει δηλαδή μια πολιτική οικογενειοκρατία και μια κληρονομική διαδοχή. Θεωρείτε ότι αυτά τα δύο πράγματα συνάδουν με την έννοια της δημοκρατίας? Αλίμονο, πώς θα συνάδουν με την έννοια της δημοκρατίας? Με Μητσοτάκη γεννιόμαστε, με Μητσοτάκη πεθαίνουμε. Είναι δυνατόν? Με Καραμανλή γεννιόμαστε, με Καραμανλή πεθαίνουμε. Με Παπανδρέου γεννιόμαστε, με Παπανδρέου πεθαίνουμε. Εδώ η κληρονομικότητα δυστυχώς παίζει μεγάλο ρόλο και καλλιεργείται έντονα στο λαό, ώστε να έχει μερικές οικογένειες σύμβολα και μέσα από τις οποίες πρέπει υποχρεωτικά να επιλέγει αυτούς που θα κυβερνούν. Και βεβαίως αυτές οι οικογένειες είναι ναρκοθετημένες, παίζουν το βρώμικο παιχνίδι των ξένων κέντρων στην Ελλάδα, είναι αυτοί που στηρίζουν τη νεοαπικία στη χώρα μας, τη νεοαπικιοποίηση στη χώρα μας. Και που εγώ θα τολμήσω να τους πω ότι είναι και ελληνόφωνοι κιόλας, γιατί αν θέλετε και οι πράξεις τους προδίδουν ως ελληνόφωνους και όχι ως Έλληνες. Δεν συμπεριφέρονται δηλαδή ως εντολής, όπως θα έπρεπε να γίνεται σε μια δημοκρατία, ως εντολής των πολιτών. Το αντίθετο, οι πολίτες έχουν γίνει δούλοι και εντολοδόχοι. Συμφωνείτε? Βεβαίως. Δεν υπηρετούν τον ελληνικό λαό, είναι εντολοδόχοι, αλλά όχι του ελληνικού λαού, είναι εντολοδόχοι των μεγάλων ξένων δυτικών κέντρων, στα οποία ομνίουν και τα οποία προσκυνούν και στα οποία άλλωστε οφείλουν την κυριαρχία τους και την αναπαραγωγή της κυριαρχίας τους.
Ακριβώς. Αν δεν είχαν αυτά τα ξένα κέντρα πίσω τους, δεν θα τους λογάριαζε κανένας και δεν θα έπαιζαν κανένα ρόλο. Δυστυχώς η εξάρτηση είναι αυτή η οποία συντηρεί και αναπαράγει το καθεστώς στο οποίο ηγούνται. Σωστά. Επίσης να σας πω ότι είστε ο μοναδικός πολιτικός που ανέφερε τη λέξη πόλεμος, διότι και στη Γερμανία, από ό,τι γνωρίζω, και στις σκανδιναβικές χώρες προετοιμάζουν οι πολιτικοί τους πολίτες των χωρών για έναν επικείμενο πόλεμο ή για μια επικείμενη ανάφλεξη. Εδώ στην Ελλάδα δεν γίνεται καθόλου λόγος. Είστε ο πρώτος που έχει αναφερθεί σε αυτό. Θέλετε να πείτε κάτι περισσότερο για να διαφωτίσουμε τους ακροατές, να είναι και αυτοί έτοιμοι για πάνε ενδεχόμενον? Εδώ στην Ελλάδα υπηρετούμε με συνέπεια και δουλικότητα τα ξένα κέντρα, χωρίς να ξέρουμε ούτε πού μας πάνε, ούτε να αισθάνομαστε την ανάγκη να ρωτήσουμε ή να σκεφτούμε επ' αυτόν. Γι' αυτό έχουμε βάλει τον μονόδρομο μπροστά των ξένων κέντρων και των αποφάσεών τους και εμείς ακολουθούμε, απλώς ακολουθούμε, άκρητα ακολουθούμε. Ούτε σκεφτόμαστε, ούτε προσπαθούμε να προβληματιστούμε, ούτε θέτουμε ένα αμφιβόλο τις επιλογές των κυρίαρχων δυτικών κέντρων. Το αντίθετο. Αυτό το έχω ζήσει ο ίδιος πολύ καλά και μέσα από τη Βουλή 15 χρόνια και μέσα στα κυβερνητικά κέντρα της πρώτης κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είχαν πάρει ιδέα, δεν είχαν ιδέα και δεν έχει ακόμα ιδέα η σημερινή ελίτ ότι ο κόσμος για τον οποίο ακολουθεί δεν υπάρχει πλέον. Αυτός ο κόσμος έχει τελειώσει. Αυτός ο κόσμος δεν έχει προοπτική καμία. Και εννοώ για την λεγόμενη Δύση. Η Δύση δει αυτή τη στιγμή και δει με μεγάλη ταχύτητα. Αυτό το έλεγα εγώ από το 2015 που ήμουνα υπερυπουργός στην κυβέρνηση με 5 υπουργεία. Περιβάλλοντος, αγροτικής ανάπτυξης, παραγωγικής ανασυγκρότησης, βιομηχανίας. Ναι, λοιπόν, και αυτό το έλεγα στην κυβέρνηση και στον Πρωθυπουργό και στους συναρμόδιους υπουργούς, τους εξηγούσα ποια είναι η κατάσταση. Ότι αυτή τη στιγμή δίνεται μοναδική ευκαιρία στην Ελλάδα, στην πατρίδα μας, να σηκώσει κεφάλι, να υπερασπίσει το εθνικό και λαϊκό συμφέρον, να ακολουθήσει μια ανεξάρτητη πορεία, η οποία ανεξάρτητη πορεία θα μας αναδείξει ως μεγάλη οικονομική, πολιτική αλλά και στρατιωτική δύναμη στην περιοχή, ώστε να μην υφιστάμεθα ταπεινώσεις, εξευτελισμούς και να μην ακολουθούμε την τουρκική σατραπία στις απειλές της και στις υποδείξεις της, γιατί αυτό κάνουμε στην ουσία. Εδώ βλέπουμε να χάνουμε συνεχώς κυριαρχικά δικαιώματα και να λέμε ότι δεν τρέχει τίποτα. Και τώρα έχει χειροτερέψει το πράγμα, κύριε Λαφαζάνη, γιατί εγώ βλέπω ότι δεν θα μας φανεί καθόλου περίεργο πλέον αν αγοράσουν τα αεροδρόμια του Αιγαίου Τούρκοι. Διότι υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο, δεν υπάρχει? Τι λέτε κι εσείς? Βέβαια, πώς δεν υπάρχει? Εδώ ήδη στην Αλεξανδρούπολη πάει να δημιουργηθεί με το άνοιγμα που κάνει υποτίθεται η κυβέρνηση στην ανώτατη παιδεία, πάει να δημιουργηθεί πανεπιστήμιο τουρκικό. Εγώ βλέπω αύριο με αυτή την λογική των λεγόμενων ιδιωτικών πανεπιστημίων, για τα οποία μπορούμε να πούμε παρακάτω ορισμένα πράγματα, με αυτή τη λογική βλέπω ότι σε λίγο θα έχουμε τουρκικά πανεπιστήμια και στην Κομοτηνή και στην Ξάνθη. Και ποιος θα τα εμποδίσει τότε να δημιουργηθούν αυτά τα πανεπιστήμια, αφού το νομοθετικό πλαίσιο αυτό στηρίζει? Δεν θα μπορεί να γίνει καμία απολύτως εξαίρεση. Λοιπόν, και πέραν τα τουρκικά θα έχουμε και άλλου είδους πανεπιστήμια, τα οποία κάθε άλλο παρά θα έχουν σχέση με εθνικά συμφέροντα. Πειρατικά στην ουσία πανεπιστήμια, αλλά που θα παίζουν ένα φοβερά αντεθνικό και αντιανθελληνικό ρόλο. Στην ουσία θα αποκλείσουν τα παιδιά των Ελλήνων πολιτών από τα ανώτερα εκπαιδευτικά ιδρύματα, διότι θα είναι και θέμα τσέπης φυσικά. Θα φτάσουμε και για να ολοκληρώσω. Ναι, βεβαίως. Και έχει σημασία αυτόν τον πόλεμο.
αυτό με τον πόλεμο έχει τεράστια σημασία, γιατί αυτό θα επισυμβεί πολύ σύντομα. Εκεί οδηγούνται τα πράγματα και εμείς εδώ κοιμόμαστε του καλού καιρού. Δεν έχουμε καταλάβει τι γίνεται, σε τι εξελίξεις βαδίζουμε. Λοιπόν, η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, εγώ τότε λοιπόν στην κυβέρνηση είχα προτείνει εναλλακτικό δρόμο και τότε είχαν πέσει όλοι επάνω μου. Όλα τα κόμματα με λέγανε δραχμιστή, με λέγανε ρωσόφιλο, με λέγανε ότι δεν αντιδυτικό. Ξέρετε πόσοι έχουν γίνει δραχμιστές τώρα, κύριε Λαφαζάνη, που βλέπουν το χάλι, το ότι δεν μπορούν να βιοποριστούν και λένε τη δραχμή δραχμούλα. Άρα ήσασταν πολύ επίκαιρος τότε και τώρα φυσικά. Αυτά που έλεγα τότε άνοιγαν ένα καινούριο δρόμο, ρεαλιστικότατο δρόμο για τη χώρα, και σήμερα η Ελλάδα, αν ακολουθούσε αυτή την πορεία και όχι το τρίτο μνημόνιο και τη μνημονιακή δικτατορία που έχουμε ακόμα στη χώρα μας, αν ακολουθούσε λοιπόν το δρόμο που υποδείκνυα, σήμερα θα είχαμε μια πολύ διαφορετική Ελλάδα, ανεξάρτητη Ελλάδα, παραγωγική Ελλάδα, δημοκρατική Ελλάδα, κοινωνική Ελλάδα. Μια Ελλάδα η οποία θα ήταν σεβαστή στον περίγυρό της και δεν θα ήταν κάρπα-ζωής πράκτορας από παντού. Γιατί εδώ μέχρι και τη Αλβανία μας μεταχειρίζεται ταπεινωτικά και το ανεχόμεθα. Λοιπόν, τότε δεν ακολουθήσαν αυτόν τον δρόμο, δεν βλέπαν τις εξελίξεις, θεωρούσαν ότι η Δύση είναι κυρίαρχη, παντοδύναμη. Σήμερα βλέπουμε βεβαίως πιο καλά ότι η Δύση δεν προχωράει. Η Δύση συνεχώς υποχωρεί. Είναι ο καρποζωής πράκτορας της Αμερικής, κύριε Λαφαζάνη, η Δύση? Όλη η Δύση είναι κάτω από την πότα των Αμερικανών. Ναι. Ακόμα και η Γερμανία, όπως είπε ο Μπρεζίνσκι, είναι απικία των Ηνωμένων Πολιτειών. Το είχε πει σε ανύποπτο χρόνο ο Μπρεζίνσκι. Ο Μπρεζίνσκι που ήταν σύμβουλος εξωτερικών της κυβέρνησης των Ηνωμένων Πολιτειών και διανοητής με μεγάλα βιβλία, με πολλά βιβλία κτλ. Λοιπόν, αυτός έγραφε λοιπόν ότι χαρακτήριζε τη Γερμανία απικία των Ηνωμένων Πολιτειών και την Ευρώπη ακόλουθο των Ηνωμένων Πολιτειών. Και όλοι βεβαίως εξεπλήσονται τότε τι είναι αυτά που λέει εδώ, η Ευρώπη ανέρχεται, η Ευρώπη ανεξαρτητοποιείται κτλ. Ήταν τόσο ηλίθιοι που δεν βλέπαν την πραγματικότητα. Την έβλεπε όμως ο Μπερζίνσκι, όπως και πολλοί στοχαστές. Αυτά είναι που τους τα έλεγα και εγώ βεβαίως και τους έλεγα που πάει το πράγμα, και γι' αυτό πρέπει να κάνουμε άνοιγμα στη Ρωσία, γι' αυτό να μην υποκύψουμε στους εκβιασμούς, και αν είναι να φτάσουμε στο αμήν και να μας πατήσουν πάλι στο λαιμό, τότε καλύτερα είναι να προχωρήσουμε στο εθνικό μας νόμισμα. Σωστά. Λοιπόν, αυτά δεν ακούγονταν, τώρα όμως είναι σε ακραία επικαιρότητα. Ακριβώς. Τώρα δεν έχουμε άλλη δυνατότητα από το να ακολουθήσουμε έναν ανεξάρτητο δρόμο. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο μάτι του κυκλώνα, είναι στην κόψη του ξηραφιού. Η Ουκρανία ητάται αυτή τη στιγμή. Είδατε και τις εξελίξεις που υπάρχουν στην Ουκρανία. Ο Ζελένσκι καθαίρεσε σε μια νύχτα τον Ζαλούσκι, τον αρχιστράτηγο μέχρι τώρα του Ουκρανικού στρατού. Υπάρχει μια τρομακτική πολιτική και στρατιωτική αναταραχή στην Ουκρανία. Η Ουκρανία δεν θα μπορέσει να αντέξει. Προσπαθούν όμως χωρίς να βλέπουν την πραγματικότητα τόσο οι Ηνωμένες Πολιτείες όσο η Βρετανία και οι Βρυξέλλες, η Γερμανία, να στηρίξουν την Ουκρανία πάση θυσία. Και αυτή τη στιγμή υπάρχει ο κίνδυνος, για να μπορέσει να στηριχθεί η Ουκρανία, να έρθουν να την στηρίξουν οι βαλτικές και οι σκανδιναβικές χώρες, ακόμα και χώρες της κεντρικής Ευρώπης όπως η Πολωνία. Να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και να συνεχίσουμε, γιατί θέλω πολύ να εστιάσετε σε αυτό το θέμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Είμαστε στη δεύτερη ώρα και για όσους ανοίξατε τώρα τους δέκτες σας, είναι η εκπομπή Ανατροπές με τη Γιολάντα. Στο μικρόφωνο η Γιολάντα Δαναού και ο Γιάννης Ανδρακάκος στη ρύθμιση του ήχου. Και είμαστε εν μέσω μιας πολύ ενδιαφέρουσας κουβέντας με τον αγαπημένο κύριο Παναγιώτη Λαφαζάνη.
Κύριε Λαφαζάνη, θέλω να σας ρωτήσω κάτι πάνω στον πόλεμο, πολύ σχετικό και με την Ουκρανία. Μια στιγμή, γιατί έχει σημασία. Εδώ είναι κόμπος αυτά που λέμε και πρέπει ο κόσμος να τα ακούσει, γιατί είναι το μέλλον μας αυτά. Βεβαίως. Και δηλαδή ότι εδώ η Ουκρανία, παρόλο ότι δεν μπορεί να κρατήσει την επέλαση των ρώσικων στρατευμάτων και χάνει έδαφος καθημερινά, παρόλα αυτά η Δύση, οι έρακες της Δύσης, Αμερική, Βρετανία, Βρυξέλλες, Γερμανία, δεν αφήνουν τα πράγματα να εξελιχθούν ομαλά σε μια ειρηνική διέξοδο στον πόλεμο αυτόν. Θέλουν να κρατήσουν την Ουκρανία να πολεμάει μέχρι τον τελευταίο Ουκρανό. Και θέλουν μάλιστα, προκειμένου να τη στηρίξουν, όπως σας είπα, να βάλουν και άλλες χώρες, επιθύμια όργανα τους, βαλτικές χώρες, σκανδιναβικές χώρες κτλ., να στηρίξουν την Ουκρανία έμπρακτα με στρατό και να οδηγήσουν τα πράγματα σε ένα είδος παγκόσμιου πολέμου. Το ίδιο βεβαίως γίνεται και στη Μέση Ανατολή. Ο πόλεμος της Γάζας, μην ακούτε τι λένε και τι γράφουν οι φυλάδες εδώ, που είναι όλες υποταγμένες στην σιωνιστική μερίδα. Και δεν τις πιστεύει κανείς, κύριε Λαφαζάνη, ναι. Ναι, η σιωνιστική μερίδα που κυβερνάει το Ισραήλ. Μην τα ακούτε αυτά. Το Ισραήλ έχει τεράστιο πρόβλημα σήμερα, στρατιωτικό πρόβλημα. Πέραν του πολιτικού προβλήματος, στρατιωτικό πρόβλημα. Χάνει συνεχώς στρατιώτες, χάνει αξιωματικούς σε μεγάλο αριθμό. Έχει καταστροφές, υφίσταται μεγάλες καταστροφές. Το κόστος του πολέμου είναι τεράστιο και δεν μπορεί να το αντέξει στις πλάτες του η Ισραηλινή οικονομία. Και υποφέρει αυτή τη στιγμή ο Ισραηλινός λαός και δυσανασχετεί, ιδιαίτερα η νεολαία. Το Ισραήλ επίσης προκαλεί για να δείξει ότι δεν χάνει έδαφος, αλλά κάθε πρόκληση που κάνει έχει ως επίπτωση να φαίνεται η γύμνια του. Δεν μπορεί να ελέγξει ούτε τις εξελίξεις στο Λίβανο και τις επιθέσεις της Χεσμολάχ, οι οποίες θα κλιμακωθούν από ό,τι φαίνεται το επόμενο διάστημα, ούτε μπορεί να ελέγξει τις εξελίξεις που είναι σε βάρος του και υπέρ των Παλαιστινίων και στη Συρία και στο Ιράκ. Επίσης έχουμε τώρα και τον πόλεμο το Χούθι. Ναι. Οι Χούθι αυτή τη στιγμή οδηγούν τις εξελίξεις σε μια κατάσταση η οποία γίνεται ανυπόφορη όσον αφορά την διακίνηση προϊόντων, εμπορευμάτων μέσα από τις θαλάσσιους δρόμους. Που σημαίνει ότι δεν θα μπορούμε να ψωνίζουμε τίποτα, κύριε Λαφαζάνη. Βέβαια. Εμείς πληρώνουμε όχι τους Χούθι, πληρώνουμε τους σιωνιστές του Ισραήλ που ξεκινήσαν αυτόν τον βρώμικο πόλεμο στη Γάζα, που είναι στην ουσία δεν είναι πόλεμος, είναι πόλεμος εναντίον αμάχων, είναι γενοκτονία. Και εθνοκάθαρση, συμφωνείτε? Ναι, βεβαίως, έτσι είναι. Και αυτόν τον πόλεμο λοιπόν που κάνουν στην Γάζα δεν μπορούν να τον κερδίσουν ούτε οι Ισραηλινοί. Και θα συναντήσουν, όχι μόνο θα βαλτώσουν σε αυτόν τον πόλεμο, αλλά θα οδηγηθούν και σε ήττα. Ακούστε το αυτό που σας λέω, θα οδηγηθούν σε ήττα. Γιατί η ήττα για τους Ισραηλινούς τι είναι? Να μην μπορούν να επιβάλλουν τη βούλησή τους στη Γάζα. Δεν θα την επιβάλλουν τη βούλησή τους στη Γάζα, δεν θα κυριαρχήσουν στη Γάζα οι Ισραηλινοί. Θα είναι μια ζωή σε ένα ανηλεή πόλεμο με τους Παλαιστινίους, οι οποίοι με τους τρόπους που έχουν και με τις δυνατότητες που έχουν θα τους προκαλούν τεράστια ζημιά. Είναι ένας πόλεμος που δεν τελειώνει. Και εδώ αυτός θα κινδυνεύει μάλιστα να γενικευθεί. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Μία ανάφλεξη, σοβαρή ανάφλεξη στο Μεσανατολικό, τι επίπτωση μπορεί να έχει στο παγκόσμιο γίγνεσθε? Παγκόσμιος πόλεμος είναι αυτό. Αυτό είναι παγκόσμιος πόλεμος. Εδώ έχουμε δύο πολέμους σε εξέλιξη, οι οποίοι και οι δύο με τον τρόπο τους οδηγούν τα πράγματα στα άκρα. Και μέσα από τους δύο αυτούς πολέμους, αν δεν επέμβουν λαοί, αν δεν μπορέσουν να συντριβούν η Δύση και το Ισραήλ, αν δεν συντριβούν, κινδυνεύει η ανθρωπότητα.
γιατί είναι αδίστακτοι οι κύκλοι που κυριαρχούν σήμερα και στο Ισραήλ, οι σιωνιστές του Ισραήλ, και αδίστακτοι κύκλοι που κυριαρχούν στη Δύση. Θέλουν το δόγμα τους είναι ή εμείς θα ηγεμονεύουμε και θα κυριαρχούμε, ή αλλιώς αν δεν κυριαρχούμε εμείς, καλύτερα ο πλανήτης να μην υπάρχει. Αυτό είναι το δόγμα δυστυχώς που κυριαρχεί. Και γι' αυτό λέω ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πολύ κρίσιμη στιγμή η ανθρωπότητα. Και ιδιαίτερα σε κρίσιμη κατάσταση βρίσκεται η Ελλάδα. Η Ελλάδα που είναι στην κόψη του ξηραφιού. Η Ελλάδα η οποία συμπλέει με τη Δύση και συμμετέχει στον πόλεμο με τον πιο άγριο και δραστήριο τρόπο, θα έλεγα, με τις βάσεις Αλεξανδρούπολη, Στεφανοβίκιο, Σούδα, ναι. Ναι, με τις φρεγάτες που στέλνει στην Ερυθρά θάλασσα, με την υποστήριξη που δίνει πολιτική και οικονομική και στρατιωτική στην Ουκρανία, με τη στήριξη που δίνει στο Ισραήλ. Λοιπόν, είναι στην αιχμή του δώρατος και η Ελλάδα κινδυνεύει στην πρώτη γραμμή των κινδύνων, βρίσκεται να υποστεί τα αντίπεινα. Ό,τι και να γίνει, η Ελλάδα θα έχει τρομακτικές συνέπειες. Και δεν θέλω να κινδυνολογήσω όταν τα λέω αυτά. Λέω την αλήθεια, την οποία πρέπει να γνωρίζει αυτή τη στιγμή ο πολίτης. Αλεξανδρούπολη, Στεφανοβίκιο, Σούδα κινδυνεύουν και μαζί τους όλη η Ελλάδα. Και κινδυνεύουμε μέσα από δραματικές εξελίξεις που έρχονται να χάσουμε και στο σύνολο της Κύπρου και το Αιγαίο. Μήπως και την Κρήτη. Η επόμενη ερώτησή μου αφορά σε κάτι. Θα σας κάνω μία ερώτηση, κύριε Λαφαζάνη, που δεν ήθιστε να την κάνουν. Θεωρείτε ότι όλο αυτό το σχέδιο των σιωνιστών αφορά στο Μεγάλο Ισραήλ, που το Μεγάλο Ισραήλ θα συμπεριλαμβάνει μέσα και τη μισή Κύπρο και την Κρήτη? Κοιτάξτε, υπάρχουν οι σιωνιστές οι οποίοι εθεροβατούν. Είναι θεροβάμονες, ονειρεύονται διάφορα σχέδια, ονειρεύονται ένα Ισραήλ το οποίο θα κυριαρχεί στη Μέση Ανατολή, στην Ανατολική Μεσόγειο κτλ. Αυτά όλα βεβαίως είναι για γέλια. Τα σχέδια είναι για γέλια αυτοί οι σχεδιασμοί. Το Ισραήλ αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να κρατήσει την αυλή του. Και δεν βλέπω μετά από αυτόν τον πόλεμο που διεξάγει με τον πιο ανελαίητο τρόπο ότι θα μπορέσει να επιβιώσει το Ισραήλ. Αυτό είναι μια πολύ ευχάριστη και ελπιδοφόρα. Δεν θα επιβιώσει το Ισραήλ. Εκτός πια αν οι κύκλοι αυτοί που είναι στο Ισραήλ κυβερνάνε και είναι και πίσω από το Ισραήλ και οι παγκόσμιοι κύκλοι βάλουν σε κίνδυνο την ύπαρξη όλης της ανθρωπότητας. Και εμείς μπορούμε να προλάβουμε αυτό το κίνδυνο αν αφυπνιστούμε και αντιδράσουμε. Αφυπνιστούμε και αντιδράσουμε. Δεν είναι δυνατόν να καθόμαστε και να είμαστε στον καναπέ μας, να σχολιάζουμε απλώς τις εξελίξεις, να βρίζουμε την κυβέρνηση του Μητσοτάκη, αλλά να μην κάνουμε τίποτα. Αυτή τη στιγμή πρέπει και μπορούμε να κάνουμε. Ο Μητσοτάκης δεν στέκεται πουθενά. Ο Μητσοτάκης έχει χάσει όλα τα μέτωπα αγροτών, στο μέτωπο της παιδείας. Έχει χάσει το μέτωπο της κοινωνίας με όλα αυτά που κάνει, με τις καταργήσεις μητρότητας και πατρότητας που εξωθεί τις εξελίξεις. Όλα αυτά έχουν οδηγήσει σε μια γενική κατακραυγή την κοινωνία απέναντί του. Ο Μητσοτάκης είναι πολιτικά τελειωμένος. Αυτό δεν το έχουμε καταλάβει εμείς. Αυτό και δυστυχώς συμπεριφερόμεθα λες έχουμε τον ηγεμόνα, τον ηγέτη, τον Λαδιοφιλονίκητο, ο οποίος έχει τα 40, δεν ξέρω πόσα έχει, τίποτα δεν έχει. Τίποτα απολύτως. Δημοσκοπήσεις τιμένες έχει και ένα κόσμο ο οποίος είναι αγανακτισμένος. Αλλά απλώς ο κόσμος δεν βρίσκει έκφραση να οδηγήσει τα πράγματα σε πτώση του Μητσοτάκη και σε μια άλλη λύση. Δεν βρίσκει έκφραση γιατί οι κατεστημένες δυνάμεις που κάνουν την αντιπολίτευση είναι συνενετικές και όμοιες σχεδόν με την κυβέρνηση. Επομένως δεν δημιουργούν εμπιστοσύνη καμία ότι μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα στη χώρα μας, ότι μπορούν να τα αλλάξουν. Την έλλειψη αντιπολίτευσης την έχουν καταλάβει οι Έλληνες πολίτες, γι' αυτό και δεν πήγαν να ψηφίσουν, ναι. Υπάρχουν όμως δυνάμεις που μπορούν να ανατρέψουν τη σημερινή κατάσταση. Πρώτα απ' όλα είναι το δίκαιο που είμαι εγώ επικεφαλής, με ένα πλατή μέτωπο που πρέπει να γίνει και υπάρχουν δυνάμεις που μπορούν να κάνουν αυτό το πλατή μέτωπο, το οποίο πρέπει να πρωταγωνιστήσει και μπορεί να πρωταγωνιστήσει στις εξελίξεις. Βεβαίως όμως χρειαζόμαστε στήριξη, χρειαζόμαστε και οικονομικά μέσα, οικονομική βοήθεια. Δεν ζητάμε οικονομική βοήθεια από τους λομπίστες
και από τους διαπλεκόμενους ολιγάρχες. Εμείς ζητάμε οικονομική βοήθεια λίγα από τους πολλούς, από που υποφέρουν, από τους πολλούς που βλέπουν να πνίγονται, από τους πολλούς οι οποίοι βλέπουν να πετάγονται έξω από το παιχνίδι και να χάνουν την υπόστασή τους. Όλοι αυτοί πρέπει να μας στηρίξουν εμάς, το δίκαια Δημοκρατικό Κίνημα Εθνικής Απελευθέρωσης, να στηρίξουν τη δική μας παρουσία και τη δική μας θέση. Είναι μια έντιμη αξιοπρεπής φωνή η οποία είναι φερέγγια. Και το ξέρουν αυτό. Και το πρόσημο του έντιμου πολιτικού το κατέχετε, κύριε Λαφαζάνη. Ναι, δεν είναι μόνο έντιμος, έχουμε και πρόγραμμα και προσανατολισμό. Καλά, για την αγωνιστικότητά και το πρόγραμμα, ναι, το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά όσοι ασχοληθήκαμε με αυτό. Εγώ θέλω να σας κάνω μια πολύ, πολύ σημαντική ερώτηση. Σε όλη την Ευρώπη οι αγροτικές κινητοποιήσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες, υπερμεγέθης θα έλεγα. Γιατί είναι τόσο υποτονικές εδώ στη χώρα μας οι αγροτικές κινητοποιήσεις και μάλιστα οι αγρότες της Κρήτης απέχουν προκλητικά από αυτές τις κινητοποιήσεις? Κοιτάξτε, εδώ στην Ελλάδα ακόμα αυτό το κίνημα δεν είναι χειραφετημένο από τις κομματικές σημερινές ηγεσίες. Δυστυχώς οι αγροτοσυνδικαλιστές στο μεγάλο μέρος τους, γιατί υπάρχουν και έντιμες αγωνιστικές φωνές οπωσδήποτε, οι αγροτοσυνδικαλιστές λοιπόν ελέγχονται από τις κομματικές γραφειοκρατίες της λεγόμενης αντιπολίτευσης, οι οποίες χειραγωγούν και το αγροτικό κίνημα έτσι ώστε να μην ξεφύγει εντός εισαγωγικών από τα πλαίσια που θέτει το σημερινό σύστημα. Και αυτό το βλέπουμε, το πώς κινείται ο αγροτικός κόσμος όταν αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει πρόβλημα ύπαρξης. Σε μια πενταετία δεν θα υπάρχει αγρότης στην Ελλάδα. Μα περιμένουν μόνο τις επιχορηγήσεις, χωρίς να σκέφτονται τον κίνδυνο του άμεσου μέλλοντος, που σημαίνει, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Μπράβο, ναι. Αυτή είναι η ουσία, ότι σε λίγο δεν θα υπάρχει ελληνικό αγροτικό προϊόν στην αγορά. Δεν θα υπάρχει ελληνικό φρούτο, δεν θα υπάρχει ελληνική αγροτική παραγωγή, όπως έχει σχεδόν εξαφανίζεται και η ελληνική μεταποιητική και βιομηχανική παραγωγή. Δεν έχουμε, οδηγούμαστε στον πάτο και στα δύο και γινόμαστε μια χώρα γκαρσονιών, μια χώρα τουριστική, μια χώρα υπηρεσιών και μάλιστα υπηρεσιών μη ανταγωνιστικών τις περισσότερες φορές και της κακιάς ώρας και ελεγχόμενων από τα ξένα κέντρα, όπως οι τράπεζες. Οι τράπεζες, δεν υπάρχει τράπεζα ελληνική. Όλες οι τράπεζες ανήκουν σε ξένα φαν. Οι τράπεζες. Επίσης οι ασφαλιστικές εταιρείες. Επίσης τα φαντς που βλέπουμε και αρπάζουν την ακίνητη περιουσία, όπως σας είπα προηγούμενα, αυτοί είναι όλοι ξένοι και αυτοί την αρπάζουν με ένα ληστρικό υπερκέρδος. Αγοράζουν τα νίκια, τα κόκκινα δάνεια με το 10% του αρχικού ποσού του δανείου και ζητάνε το ποσό του δανείου στο ακέραιο. Δηλαδή ένα δάνειο 100 ευρώ, το οποίο κοστίζει, το έχουν πάρει με 10 ευρώ. 100 ευρώ αρχικό δάνειο. Έτσι. Υφαρπάζουν τις περιουσίες των Ελλήνων και τις χαρίζουν στα ξένα φαντς. Μπράβο. Και το παίρνουν με 10 ευρώ, το δάνειο αυτό των 100 ευρώ το παίρνουν με 10 ευρώ, δίνοντας 10 ευρώ παίρνουν το δάνειο στα χέρια τους. Το δάνειο αυτό στο μεταξύ με τις προσαυξήσεις έχει φτάσει 300 ευρώ που λέει ο λόγος και αυτοί το ζητάνε στο ακέραιο. Με 10 ευρώ ζητάνε 300 ευρώ από τον δανειολήπτη. Δηλαδή μιλάμε για την υπερεκμετάλλευση. Τέτοια εκμετάλλευση δεν έχει εμφανιστεί προηγούμενα στην ιστορία, ούτε στην δουλοκτησία δεν γινόταν τέτοιες εκμεταλλευτικές καταστάσεις. Λοιπόν, αυτό ζούμε, αυτή την Ελλάδα ζούμε και γι' αυτό πρέπει να αντιπαλέψουμε αυτές τις καταστάσεις και ο αγρότης είναι στο χειρότερο δυνατό σημείο. Σε μια πενταετία θα είναι είδος υπό εξαφάνιση. Συνεπώς, κύριε Λαφαζάνη μου, έχουμε τη μονοκαλλιέργεια του τουρισμού και μια νοσηρή παρασιτικότητα που προήλθε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και μάλιστα τουρισμό που δεν αποδίδει εδώ στη χώρα. Ακριβώς. Τουρισμό το οποίο τα έσοδα φεύγουν στο εξωτερικό.
και τουρισμό του οποίου οι τουρίστες που έρχονται καταναλώνουν τα προϊόντα των χωρών τους και όχι τα ελληνικά προϊόντα, γιατί δεν υπάρχουν ελληνικά προϊόντα και δεν τα διαφημίζουμε, δεν τα στηρίζουμε τα ελληνικά προϊόντα για να μπορέσουμε να έχουμε και κάποιο παραγωγικό και εισοδηματικό όφελος. Ο φθινοτουρισμός με τα βραχιολάκια που τρώνε μέσα στο ξενοδοχείο, δεν βγαίνουν να καταναλώσουν στα μαγαζιά. Με λίγα λόγια μας εξαθλίωσαν ως χώρα, κύριε Λαφαζάνη. Και αυτή τη στιγμή παρίσταται ανάγκη ενός κινήματος που θα οδηγήσει τους πολίτες σε ελευθερία και δημοκρατία. Γιατί αυτό που βιώνουμε τώρα δεν είναι δημοκρατία και η χώρα μας δεν είναι χώρα. Είναι μια απικία. Βεβαίως είναι απικία, με τη χειρότερη μάλιστα σημασία της λέξης, γιατί και οι απικίες είχαν κάποια δικαιώματα παλιότερα. Η Ελλάδα δεν έχει αυτή τη στιγμή κανένα απολύτως δικαίωμα. Ελέγχεται και κατευθύνεται από τα ξένα κέντρα και για τα συμφέροντα των ξένων κέντρων. Αυτή είναι δυστυχώς η μεγάλη αλήθεια στη χώρα. Δεν υπάρχει κανένας κλάδος της οικονομίας που να έχει έστω και ελληνική κεφαλαιοκρατική βάση. Αλλήμον, από το 2010 έκλεισαν τόσες βιομηχανίες, εξαγοράστηκαν τόσες ελληνικές εταιρείες. Μέχρι και ο Βασιλόπουλος, π.χ. παράδειγμα, ας πούμε. Είναι πολύ λίγες εταιρείες, μετρημένες στα δάχτυλα πια που είναι ελληνικές. Δηλαδή, πλήρης κατάρρευση. Ναι, να πούμε και δύο λόγια βεβαίως, γιατί έχει μεγάλη σημασία και αυτό για τα λεγόμενα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Βεβαίως. Τα οποία μας τα σερβίρουν ως δίθεν μεγάλη μεταρρύθμιση για τη χώρα και τα οποία θα προχωρήσουν και θα προωθήσουν και την επιστημονική βάση και το επιστημονικό δυναμικό της χώρας. Δεν υπάρχει χειρότερο ψέμα και χειρότερη προπαγάνδα από αυτήν που υφιστάμεθα. Αυτό που πρέπει και πρέπει να ενημερώσουμε τον ελληνικό λαό είναι ότι τα δημόσια βεβαίως πανεπιστήμια δεν βρίσκονται σε καλή κατάσταση. Αντίθετα, είναι σε κακό χάλι. Φρόντισαν οι πολιτικοί γι' αυτό, να το πούμε και αυτό. Μπράβο. Επειδή όμως βρίσκονται σε κακό χάλι και επειδή θέλουν μεγάλες αλλαγές να γίνουν, δεν σημαίνει ότι πρέπει να τους δώσουμε τη χαριστική βολή για να τελειώσουμε. Όπως αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να το κάνουμε και στην μέση εκπαίδευση, γυμνάσια και λύκεια, στα οποία δυστυχώς τελούν υποδιάλυση, και το δημοτικό, όπου βλέπουμε να εξελίσσονται σκηνές απείρους κάλους με τα παιδιά στο δημοτικό σχολείο. Λοιπόν, απέναντι σε αυτή την κατάσταση η απάντηση δεν είναι η ιδιωτικοποίηση, πλήρης ιδιωτικοποίηση παιδείας, γιατί εκεί πάμε. Μας λένε βεβαίως εδώ ότι δήθεν με το νομοσχέδιο αυτό που φέρανε θα δούμε εδώ στην Ελλάδα να έρχονται τα καλύτερα ξένα πανεπιστήμια, το Κολούμπια, το Χάρβαρντ, το Illinois, το King's College κτλ. Και επομένως εδώ θα ανοίξουν οι πόρτες και θα πηγαίνουν εδώ στην Ελλάδα τα παιδιά των Ελλήνων σε τέτοια πανεπιστήμια και επομένως θα κάνουμε ένα πολύ καλό και ισχυρό επιστημονικό δυναμικό. Και πού θα βρουν, κύριε Λαφαζάνη, οι γονείς τα χρήματα να πληρώσουν το κόστος των ιδιωτικών πανεπιστημίων? Ναι, πρώτον, αυτό είναι μια μεγάλη μπουρδα. Κανένα από αυτά η οποία δηλαδή είναι για γέλια για αυτούς που γνωρίζουν, ούτε κανένα Κολούμπια, ούτε Χάρβαρντ, ούτε κτλ. Δεν είναι βιομηχανίες με σοκολατάκια να φεύγουν και να κάνουν παραρτήματα από εδώ και από εκεί. Δεν μπορούν να τα κάνουν τα παραρτήματα τα μεγάλα από αυτά ιδρύματα, πανεπιστήμια. Ούτε έχουν κάνει μέχρι τώρα επενδύσεις στο εξωτερικό, γιατί θέλουν να στηρίξουν την πραγματική τους βάση που είναι η έδρα τους, και επομένως εκεί είναι που έχουν τη δυνατότητα να έχουν επιστήμονες, να διαμορφώνουν αυτές τις εξελίξεις που διαμορφώνουν εκεί κτλ. Δεν πρόκειται λοιπόν, όπως δεν έχει γίνει μέχρι τώρα σε καμία χώρα, να έρθει κανένα από αυτά τα μεγάλα πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Αλλά και αν ερχόταν, όπως σημείωσες, αν λέμε που δεν έρχονται και ότι δεν έχουν πάει πουθενά και δεν θα φύγουν, ναι. Αλλά και αν έρθουν, πάλι το κόστος είναι τεράστιο. Τεράστιο το κόστος. Ναι. Δεν είναι πανεπιστήμια αυτά που λένε, μπορεί να είναι μη κερδοσκοπικά,
Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ο φοιτητής που σπουδάζει εκεί δεν πληρώνει πανάκριβα το... Εγώ πιστεύω ότι θα πληρώνουν ανδρά τα δίδακτρα, όπως ανδρά πληρώνουν οι... Ναι. Και στην Αμερική τα πληρώνουν. Ακριβώς. Πληρώνουν πολύ ακριβά τα πανεπιστήμια αυτά, πολύ ακριβά. Είναι μη κερδοσκοπικά όσον αφορά την δυνατότητά τους να βγάζουν κέρδη για τους ιδιοκτήτες τους, που δεν υπάρχουν ακρεφνείς ιδιοκτήτες, δεν βγάζουν τέτοια κέρδη, αλλά το κόστος λειτουργίας τους, το κόστος των υποδομών τους και των εργαστηρίων τους και όλων των άλλων λειτουργιών τους είναι τέτοιο που πρέπει ο φοιτητής να πληρώσει ακριβά για να μπορέσει να σταθεί στο Κολούμπια, στο Χάρβαρντ. Αυτό το κόστος και στην Αμερική μόνο η ελίτ μπορεί να το καλύψει. Δεν μπορούν όλοι να μπουν μέσα και να λειτουργήσουν σε αυτά τα ιδρύματα. Επομένως, και αν έρθουν, που δεν έρχονται, και αν έρθουν τέτοια ιδρύματα, πάλι το κόστος δεν είναι τεράστιο και δεν θα μπορεί να τεπεξέλθει ο μέσος... Ούτε ο μέσος Έλληνας, ούτε κανένας δεν θα μπορεί να ταπεξέλθει σε αυτά. Και υπάρχει και ένας άλλος κίνδυνος, κύριε Λαφαζάνη. Οι χορηγοί που θα βρίσκονται πίσω από αυτά τα εκπαιδευτικά ιδρύματα θα έχουν το δικαίωμα, πιστεύω εγώ, να φημώνουν και την ελεύθερη γνώμη και το δημοκρατικό λόγο σε ένα καθηγητή π.χ. που θα έχει μια ελευθεροστομία όσον αφορά ένα αντικείμενο, θα τον απολύουν χωρίς άλλη κουβέντα οι χορηγοί που θα βρίσκονται πίσω από αυτά τα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Συμφωνείτε? Ναι, εν μέρει συμφωνώ και σε αυτό, αν και αυτά κρατάνε μια λειτουργία δικιά τους. Δεν είναι διαπλεκόμενες πειρατείες αυτά, ούτε είναι ισχυρά κέντρα τα οποία παράγουν και επιστημονική βάση και καλλιεργούν την επιστήμη. Βεβαίως έχουν την ιδεολογική και πολιτική τους κατεύθυνση, αλλά παράγουν και έργο όμως και δεν είναι πρόθυμα να γίνουν άθυρμα στα χέρια οποιοδήποτε διαπλεκόμενο στην Ελλάδα. Ναι. Αλλά δεν μπορούν να έρθουν εδώ, δεν έρχονται αυτά τα πράγματα, δηλαδή είναι αστεία. Και άλλωστε δεν πρέπει να μας παρουσιάσει η κυβέρνηση ποιες συνεννοήσεις έχει κάνει και ποιες συμφωνίες για να εγκαθιδρυθούν εδώ τέτοια... Προφανώς καμία συνεννόηση και καμία συμφωνία. Δεν υπάρχει τώρα, όλα αυτά είναι αρπακόλα. Είναι έργα γελίων και γελίων σχέδια. Αυτό γίνεται, διότι εδώ πρώτα απ' όλα θέλουν επιστημονικό δυναμικό για να στηριχθούν. Πού να το βρουν το επιστημονικό δυναμικό? Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν υπάρχει τέτοια δυνατότητα. Εδώ θα έχουμε πειρατικά πανεπιστήμια, πειρατικές προσπάθειες στην ανώτατη εκπαίδευση, κερδοσκοπικές προσπάθειες που θα έχουν άγριο περιεχόμενο, άγριο χαρακτήρα και θα προσπαθήσουν να εκμεταλλευτούν τους Έλληνες. Αν τώρα ο Έλληνας θέλει καλό πανεπιστήμιο, ένα καλό πανεπιστήμιο, και πάει τώρα είτε στην Αμερική είτε στην Αγγλία, δεν θα το αποφύγει και τότε αυτό θα γίνεται. Δηλαδή δεν θα αποφύγουμε να φεύγουν από εδώ κάποιος που θέλει και έχουν λεφτά να σπουδάσουν σε ένα πιο καλύτερο πανεπιστήμιο και να έχουν μια καλύτερη προοπτική. Όπως περισσότεροι πολιτικοί που πληρώνουν τα αριστεία τους αδρά οι γονείς τους, οι οικογένειές τους. Αυτοί παίρνουν τα πτυχία στον αέρα. Ναι. Για πολιτικούς λόγους. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που σπουδάζουν από την Ελλάδα, παιδιά που σπουδάζουν σε καλά πανεπιστήμια του εξωτερικού και έχουν μια πολύ καλή πορεία. Αλλά χρειάζεται οικονομία, να έχουν οικονομικά οι οικογένειές τους. Ακριβώς. Να κάνουμε, σας παρακαλώ, ένα διαφημιστικό και να συνεχίσουμε. Ναι, βεβαίως. Κύριε Λαφαζάνη, επαναρχόμαστε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Μιλούσαμε για τα πανεπιστήμια και τις δηλώσεις της κυβέρνησης περί των πανεπιστημίων αυτών, που μάλλον είναι μούφα τελικά. Όπως εξηγήσαμε, τα μεγάλα καλά πανεπιστήμια του εξωτερικού δεν πρόκειται να έρθουν στην Ελλάδα. Αυτά που θα έρθουν εδώ θα είναι πειρατικά πανεπιστήμια, τα οποία θα θέλουν απλώς να κερδοσκοπήσουν κάτω από το δίθεν πλαίσιο του μη κερδοσκοπικών πανεπιστημίων. Και αυτά θα υποβαθμίσουν περαιτέρω την δημόσια εκπαίδευση, γιατί θα δίνουν τη δυνατότητα
με χαμηλές βάσεις όπως θα είναι η εισαγωγή σε αυτά τα πανεπιστήμια, να μπαίνουν εκεί χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια οι Έλληνες σπουδαστές, οι Έλληνες μελλοντικοί φοιτητές. Διότι δεν θέλει, όταν μπορεί να μπει στο Πολυτεχνείο του τάδε ιδρύματος με μια βάση πολύ χαμηλή, δεν θα επιχειρήσει να μπει στο Πολυτεχνείο της χώρας μας όταν έχει μεγαλύτερη βάση. Δεν θα κοπιάζουν με λίγα λόγια οι μαθητές για να μπουν. Πολύ σημαντικό. Βεβαίως, έτσι θα οδηγηθεί και θα μειωθεί το επίπεδο των σπουδών, περαιτέρω το επίπεδο σπουδών στην Ελλάδα, και η Ελλάδα θα γίνει μια μπαλανία διάφορων ιδιωτικών συμφερόντων που θα ιδρύουν πανεπιστημιακά κέντρα εδώ που δεν θα έχουν καμία αξία και τα πτυχία τους δεν θα έχουν κανένα βάρος, όχι μόνο στη χώρα μας αλλά παντού. Λοιπόν, επομένως εδώ δεν είναι μεταρρύθμιση αυτό, είναι αντιμεταρρύθμιση, είναι ο τάφος της παιδείας. Και το λέω αυτό με τα λόγου γνώσεως, διότι τώρα έχω ζήσει στα πανεπιστήμια, ξέρω τις δυσκολίες, ξέρω και τα προβλήματα, ξέρω ότι πολλές φορές και το φοιτητικό κίνημα δεν αγωνίζεται με το σωστό τρόπο για τα σωστά αιτήματα για να μπορέσει να ανυψώσει τα πανεπιστήμια. Γιατί είναι κομματοκρατούμενα, κύριε Λαφαζάνη. Είναι και κυρίως κινούνται με στενά ιδεολογικά κίνητρα. Είναι ο εύκολος τρόπος αυτός, αλλά ξέρετε η ιδεολογία είναι χρήσιμη, αλλά να είναι σε συσχέτιση με την πραγματικότητα. Αν αφαιρεί την πραγματικότητα και δημιουργεί σχέδια επί χάρτου και προσπαθεί να προσαρμόσει την πραγματικότητα σε ιδεολογικές κατευθύνσεις, τότε δημιουργούνται εκτρώματα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει όμως, τώρα υπάρχει ένα γιγάντιο φοιτητικό κίνημα, το οποίο αν αποκτήσει σωστό προσανατολισμό και σωστή κατεύθυνση, μπορεί να παίξει δραστήριο ρόλο και κεντρικό ρόλο για την αφύπνιση συνολικά του ελληνικού λαού και να φέρει ξανά την νεολαία της χώρας μας στο προσκήνιο για μεγάλες δημοκρατικές, προοδευτικές και πατριωτικές, θα έλεγα, αλλαγές. Το εύχομαι να αποκτήσει, αλλά δυστυχώς προείστανται η ΔΑΠ, η ΠΑΣ. Ξέρετε τώρα πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Αυτά όμως μπορούν να ανατραπούν και πρέπει να ανατραπούν, διότι βλέπουμε τι θέσεις που παίρνουν όλοι αυτοί στις σημερινές εξελίξεις. Είναι τραγικές οι θέσεις που παίρνουν, είναι καταστροφικές και μπορεί μια νέα γενιά να ξεπηδήσει μέσα από αγώνες, μέσα από καινούργια αιτήματα, με καινούρια μυαλά και να πάρει τη σκητάλη στα χέρια της. Το ευχόμαστε αυτό. Γιατί είναι πολύ σημαντικό, γιατί χωρίς νεολαία και χωρίς να κινηθεί νεολαία δεν μπορεί να γίνουν αλλαγές σε μια χώρα. Και πάντοτε ιδιαίτερα στην Ελλάδα η νεολαία έπαιζε ένα κεντρικό ρόλο στις μεγάλους μετασχηματισμούς που όποτε γίνανε και στις μεγάλες ανατροπές και στις μεγάλες ελπίδες που υπήρχαν στον ελληνικό λαό. Φρόντισαν βέβαια να τη διώξουν, κύριε Λαφαζάνη, τη νεολαία, γιατί πάρα πολλοί νεολαίοι που τελειώσαν τα πανεπιστήμια έφυγαν σε άλλες χώρες, μη έχοντας να κάνουν κάτι εδώ. Βεβαίως, και αυτό ήταν και παραμένει ένα μεγάλο πρόβλημα για την χώρα μας. Και επίσης να μην παραλείψουμε να πούμε εδώ τα χάλια στα οποία οδηγείται και έχει οδηγηθεί η υγεία. Το εθνικό σύστημα υγείας. Ναι. Το λεγόμενο εθνικό, το λεγόμενο δημόσιο σύστημα υγείας, το οποίο έχει καταρρεύσει στην κυριολεξία αυτό το σύστημα. Έχει στην κυριολεξία καταρρεύσει. Βλέπετε τι γίνεται στο Αγλαία Κυριακού αυτές τις μέρες. Ναι. Δεν έχει αναισθησιολόγους και δεν μπορεί να κάνει εγχειρήσεις. Είναι δραματική κατάσταση. Και έχουμε έναν κωμικό Γεωργιάδη να λέει ότι θα το λύσει το πρόβλημα διότι θα φέρει 3 αναισθησιολόγους στο Αγλαία Κυριακού. Μα δεν λύνεται κανένα πρόβλημα με 3 αναισθησιολόγους. Δεν βλέπει ότι έχει οδηγήσει όχι μόνο ο ίδιος αλλά και όλοι οι προηγούμενοι, όλες οι κυβερνήσεις των τελευταίων δεκαετιών έχουν οδηγήσει το δημόσιο σύστημα να είναι να έχει ένα κατάντημα απερίγραπτο και ο πολίτης να μην μπορεί όχι να εξυπηρετηθεί αλλά να μην μπορεί να επιβιώσει και να ικανοποιήσει στοιχειώδεις ιατρικές ανάγκες.
και αυτό βλέπουμε σήμερα με τις λίστες, τεράστιες λίστες που υπάρχουν. Δηλαδή τρελαίνεται ο άλλος όταν ακούει ότι υπάρχουν με τετραψήφιων αριθμών, σε τεραψήφιες αριθμό λίστες για να πάει να κάνει εγχείρηση ο απλός πολίτης. Πότε θα τελειώσουν? Δεν τελειώνουν ποτέ. Ο άνθρωπος θα έχει πεθάνει, ο άνθρωπος θα έχει ανάπηρος και θα περιμένει ακόμα άλλα κάνα 2 χρόνια για να έρθει η σειρά του με τις λίστες. Γιατί δεν έχει να πάει σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο να πληρώσει τεράστια ποσά την ώρα που έχει πληρώσει βεβαίως την ασφάλιση του. Ασφαλιστικές φορές, φυσικά. Ασφαλιστικές φορές δεν έχει να πληρώσει και επομένως είναι στον αέρα. Και αν δείτε το τι γίνεται στα νοσοκομεία, είναι ένας θρήνος καθημερινά. Παίξαμε βίντεο, κύριε Λαφαζάνη, στην εκπομπή μου, όπου στο μεευτήριο Έλενα έβγαιναν γιατροί και νοσηλευτές. Έλεγαν ότι μέσα τις προηγούμενες μέρες που είχαμε το πολύ δυνατό κρύο, αγωνιούσαν οι νοσηλευτές και οι γιατροί να κρατήσουν στη ζωή τα νεογνά, διότι δεν υπήρχε θέρμανση. Αντιλαμβάνεστε, κύριε Λαφαζάνη, τι σημαίνει αυτό για ένα μεευτήριο? Το 2024. Βεβαίως. Και είναι και με ευτήριο κιόλας. Ακριβώς. Δηλαδή, δεν μπορούσαν λέει, να πλύνουν τα νεογνά. Ναι. Αυτή η αθλιότητα στη χώρα πια, εκεί έχουμε καταντήσει και κάνουμε ότι δεν τα βλέπουμε, κάνουμε δεν τα ξέρουμε, δεν μιλάμε, δεν αντιδρούμε, δεν παίρνουμε τις τύχες στα χέρια μας. Δεν είναι δυνατόν να μας πάνε σε ιδιωτική παιδεία, τώρα σε ιδιωτική υγεία, και όπου όποιος δεν έχει την τσέπη του φουσκωμένη θα πεθαίνει στον δρόμο. Γυρνάνε λοιπόν την κοινωνία σε έναν άλλον αιώνα και παρακάμπτουν όλους τους αγώνες που έκαναν οι άνθρωποι για να διεκδικήσουν πρόσβαση στη δημόσια υγεία και στη δημόσια παιδεία. Είναι θλιβερό. Κάτι χειρότερο από θλιβερό, είναι θανατηφόρο. Ακριβώς. Εγώ πήγα για να αντιμετωπίσω ένα πρόβλημα που έχω ιατρικό και η ουρά, ξέρετε πώς ήταν, τετραψήφια. Και μου λένε Μάρτης και Φλεβάρης είναι κλεισμένα το νοσοκομείο για Μάρτη με Φλεβάρη, λίστες είναι κλεισμένες. Ναι. Επομένως θα πάμε από Απρίλιο και μετά και βλέπουμε. Σκεφτείτε τώρα, και είναι επίγοντο πρόβλημα αυτό. Από Απρίλιο, ναι. Να περιμένω. Αν δεν έχετε χρήματα λοιπόν, δεν θα πάτε. Οπότε πήγαινα σε ιδιωτικό. Πάω στο ιδιωτικό να ρωτήσω. 2.500 η υπηρεσία αυτή στοιχίζει εκεί για να πάω. 2.500 και ασφαλώς μου λέει είναι θέμα ημερών να την κάνουμε. Αυτή την ιατρική πράξη προσωπικά σε εσάς. 2.500. Λοιπόν, 2.500 όμως δεν υπάρχουν. Πού να βρεις 2.500? Δεν βρίσκονται 2.500 έτσι για πλάκα. Δεν υπάρχει καμιά μηχανή που να κόβει 2.500. Λοιπόν, πρέπει να ζήσει η οικογένεια. Έχουμε υποχρεώσεις. Εδώ δεν μπορούμε να το βγάλουμε πέρα. Λοιπόν, και πληρώνεις την ασφαλεία για να μπορείς να έχεις στην κρίσιμη στιγμή μια υποστήριξη από το δημόσιο σύστημα υγείας. Και δεν έχεις καμία υποστήριξη. Είναι διαλυμένα όλα. Είναι κατεστραμμένα όλα. Και βεβαίως αν τώρα τι κάνουν, πάνε να κάνουν τα απογευματινά χειρουργία. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει απογευματινά χειρουργία? Ναι, θα πληρώνει ναι, φυσικά, αδρά, πολλά χρήματα. Το ιδιωτικό νοσοκομείο θα το μεταφέρουν στα δημόσια νοσοκομεία. Το πρωί υποτίθεται θα είναι δημόσια και το απόγευμα θα είναι ιδιωτικά τα νοσοκομεία. Και αυτό το λέω γιατί όπως είναι σήμερα η κατάσταση και οι γιατροί δεν πληρώνονται σωστά για να μπορούν να επιβιώσουν και ανάλογα με τις επαγγελματικές τους ικανότητες. Μα δεν πληρώνονται καν τις εφημερίες τους, κύριε Λαφαζάνη, οι γιατροί. Επίτηδες γίνονται όλα αυτά. Στοχευμένα πιστεύω. Βεβαίως, έτσι είναι. Δεν αμείβονται με βάση τη συνεισφορά τους και τις δυνατότητες που έχουν και το ρόλο που παίζουν, με αποτέλεσμα τώρα να έχει έλλειψη διευθυντικού προσωπικού και καλού επιστημονικού προσωπικού το δημόσιο νοσοκομείο,
γιατί αυτοί που είναι οι καλοί γιατροί, αυτοί που έχουν ιδιαίτερες δεξιότητες και ικανότητες, φεύγουν και πάνε είτε σε ιδιωτικό νοσοκομείο, είτε πάνε σε ιδιωτικό ιατρείο, είτε φεύγουν και για το εξωτερικό. Ναι, οι περισσότεροι πάνε Κύπρο και Αγγλία, ναι, σωστά. Και άρα υποβαθμίζεται και το ανθρώπινο δυναμικό μέσα, ανθρώπινο ιατρικό δυναμικό μέσα στα νοσοκομεία μας. Με αποτέλεσμα και οι υπηρεσίες που προσφέρουν να μην είναι αυτές που θα πρέπει να προσφέρονται και να είναι σε επίπεδο που θα πρέπει να δίδεται. Μα και πάνω σε αυτή τη συνθήκη απολύουν και 6.000 συμβασιούχους. Αυτό είναι προκλητικό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Και απολύουν συμβασιούχους και αυτό γίνεται ανεξάρτητα από τη θέληση των γιατρών και ανεξάρτητα από τη θέληση του νοσοκομιακού προσωπικού, που βεβαίως κάνει όλες τις δυνατές προσπάθειες για να ανταποκρίνεται σε αυτό το μεγάλο κοινωνικό έργο το οποίο προσφέρει. Αλλά όμως δεν έχει τις αντίστοιχες συνθήκες για να μπορέσει να σταθεί σε αυτό το επίπεδο και να προσφέρει αυτά που πρέπει να προσφέρει. Λοιπόν, έχουμε αυτά τα τρομακτικά προβλήματα στην Ελλάδα. Δεν πιάσαμε εμείς μερικά από αυτά βεβαίως, αυτά που είναι και στην ημερήσια διάταξη, αλλά νομίζω ότι είναι η πραγματική εικόνα και για όλα αυτά υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις. Είναι η επιτομή της κατάντιας μας, ότι μας αργοπεθαίνουμε ως πολίτες, κύριε Λαφαζάνη, και περιμένουμε πραγματικά κάποιον να μας οδηγήσει σε ένα δημοκρατικό καθεστώς. Μας σκοτώνουν αργά και μεθοδικά. Συγγνώμη που μιλάω έτσι, αλλά όσα άκουσαν οι ακροατές θα συμφωνήσουν, μας σκοτώνουν. Αυτό δεν συμβαίνει. Βέβαια, αυτό συμβαίνει και σε αυτό πρέπει να αντιδράσουμε. Έχουμε τρόπους να αντιδράσουμε, τους ξέρουμε όλοι αυτούς τους τρόπους. Ξέρουμε ότι μπορούν να υπάρξουν άλλες λύσεις, εναλλακτικές λύσεις. Υπάρχουν δυνατότητες να έχουμε μια πιο ανθρώπινη και πιο δίκαιη κοινωνία και σιγά σιγά να κάνουμε πιο ισχυρή παραγωγικά την Ελλάδα, πιο ισχυρή τεχνολογικά, πιο ισχυρή δημοκρατικά, να έχουμε πολίτες που να εμπνέονται και να εμπνέονται, όπως το είπατε, γιατί τώρα δεν εμπνέονται οι πολίτες από την πολιτική χαβούζα της Βουλής. Βεβαίως, να εμπνέονται και να εμφορούνται από πατριωτικά ιδανικά για να μπορεί να διαμορφώσουμε μια κατάσταση όπου να μην αφήνουμε χρέη και όλο και μεγαλύτερα χρέη για τις επόμενες γενιές, αλλά να αφήνουμε ελπίδες για καλύτερη ζωή στην επόμενη γενιά και ένα καλύτερο μέλλον. Γιατί είμαστε η πρώτη γενιά εδώ που για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας, για τα δυσέγγονά μας αφήσουμε πίσω μας τεράστια χρέη. Δεν είναι ότι δεν θα τους αφήσουμε τίποτα θετικό, τους αφήνουμε χρέη, τεράστια χρέη. Και αυτό είμαστε η πρώτη γενιά που για να επιβιώσει αυτή τρώει από τις ζωές των παιδιών της, των εγγονών της και των δυσεγγονών της. Και αυτό είναι τραγωδία για τη χώρα. Μια μεγάλη τραγωδία για τη χώρα. Κύριε Λαφαζάνη, έχετε ένα εξαιρετικό προνόμιο ως πολιτικός. Το προνόμιο που έχετε εσείς είναι ότι σας υπολείπτονται και άνθρωποι της δεξιάς, γενικά όλων των παρατάξεων. Μπορώ να αντιληφθώ πώς το καταφέρατε αυτό. Είναι θέμα εντιμότητας και αμεσότητας του λαού σας, αλλά πραγματικά είστε πολύ τυχερός σε αυτό. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω πάνω σε αυτό. Έχετε σκοπό να συμμετάσχετε στις ευρωεκλογές? Εγώ έχω σκοπό βεβαίως και πιστεύω ότι αν μπορέσουμε να κατέβουμε σε αυτές τις εκλογές θα έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα, το οποίο μπορεί να είναι και μια μεγάλη έκπληξη κάτω από τις παρούσες συνθήκες. Διότι ο κόσμος αναζητά φερέγγιες λύσεις, ζητά φερέγγιους πολιτικούς, ζητά εντιμότητα. Και ανατροπές, ναι. Βεβαίως αντισυστημικές λύσεις, ανατρεπτικές λύσεις με περιεχόμενο. Όχι λόγια του αέρα, με περιεχόμενο. Που να δίνουν νέο προσανατολισμό στη χώρα και σταθερότητα και δυνατότητα να έχουμε θετικές εξελίξεις. Γιατί εγώ δεν λέω λόγια του αέρα, απλώς αντισυστημικές αερολογίες. Μα εσείς δείξατε ούτως ή άλλως τις προθέσεις σας όταν ήσασταν υπερυπουργός. Λέω πράγματα τα οποία
είναι μελετημένα, είναι ρεαλιστικά, είναι μεν ανατρεπτικά, αλλά ανατρεπτικά με τη σωστή έννοια. Όχι ανατροπή για να πάμε στο χάος. Εμπεριέχοντας πατριωτισμό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και πατριωτισμό και ρεαλιστικότητα, έτσι ώστε να κάνουμε σταθερά μεγάλα βήματα προς τα μπρος. Αλλά με μεγάλες επίσης αλλαγές. Γιατί χωρίς μεγάλες αλλαγές, Ακριβώς. στη χώρα δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Αν ακολουθήσουμε την πεπατημένη, αυτή που βλέπουμε να ακολουθούν και τα άλλα κόμματα, τότε οδηγούμαστε στα ίδια αποτελέσματα. Θα είμαστε υπάλληλοι των ξένων κέντρων στην Ελλάδα. Γιατί το κεντρικό πρόβλημα στην Ελλάδα είναι η εθνική της ανεξαρτησία. Αυτό. Θέλει πολιτικούς που να έχουν εθνικό πατριωτικό χαρακτήρα. Δηλαδή να σκέφτονται για το καλό της χώρας και του ελληνικού λαού και όχι για το πώς θα είναι χρήσιμοι στα ξένα κέντρα. Ακριβώς. Αυτό είναι το μεγάλο ελάττωμα της χώρας μας από την απελευθέρωσή της, αλλά ιδιαίτερα τα τελευταίες δεκαετίες και τα τελευταία χρόνια αυτό το πρόβλημα έχει γίνει γάγκρενα κυριολεκτικά. Η Ελλάδα δυστυχώς χειραγωγείται και κατευθύνεται από τα έξω σε προσανατολισμούς που δεν έχουν καμία σχέση με το εθνικό και λαϊκό συμφέρον. Με κυβερνήσεις μαριονέτες και εντεταλμένους των ίδιων κέντρων εξουσίας κάθε φορά. Είναι απογοητευτικό, γι' αυτό και τόση αποχή φυσικά των Ελλήνων πολιτών, κύριε Λαφαζάνη, από τις εθνικές εκλογές. Βεβαίως. Έτσι είναι. Μεγάλη αποχή, αλλά όμως τη μεγάλη αποχή στηρίζεται και η παρουσία τους αυτών των κέντρων. Δυστυχώς. Γιατί γίνονται μάγκες με ένα 12 και 15%. Επομένως, εμείς θέλουμε να κατέβουμε σε ευρωεκλογές, επιδιώκουμε να κατέβουμε και θα έχουμε επιτυχία, αλλά θέλουμε και στοιχειώδη οικονομικά μέσα για να μπορέσουμε να σταθούμε στο προσκήνιο, διότι φέραν και ένα κατάπτυστο νόμο με τον οποίο αυξάνουν το κόστος της συγκρότησης ψηφοδελτίου στις ευρωεκλογές από 7.000 περίπου που ήταν, το πήγαν 25. 25.000 όμως δεν είναι εύκολο να βρεθούν. Όχι, το κάνανε αποτρεπτικά, κύριε Λαφαζάνη. Είναι πασιφανές. Ναι, το κάνουν αποτρεπτικά για να μην κατέβουν κόμματα τα οποία είναι πιο μικρά και τα οποία δεν διαθέτουν τον μπαχτολό από τη διαπλεκόμενη ολιγαρχία. Φυσικά. Εμείς δεν παίρνουμε λεφτά από τη διαπλεκόμενη ολιγαρχία. Θέλουμε να βρούμε τα οικονομικά μέσα από εισοδήματα ανθρώπων που είναι δίπλα μας και οι οποίοι πιέζονται κι αυτοί και θέλουν να δουν ένα καλύτερο μέλλον για τη χώρα. Από εκεί θέλουν να προκύψει αυτά τα μικρά ποσά, αλλά πολύτιμα, για να μπορέσουμε να κατέβουμε στις εκλογές. Να έχουμε ψηφοδέλτιο, να βγάλουμε μια αφίσα, μια προκήρυξη, να πάμε σε όλη την Ελλάδα και να παρουσιάσουμε τις θέσεις μας και να ακουστεί ο λόγος μας, να μπορέσουμε να ακουστεί το ψηφοδέλτιο που έχουμε και να αναθαρρύσουν και λίγο οι Έλληνες, κύριε Λαφαζάνη, που είναι απογοητευμένοι. Βεβαίως, να αναθαρρύσουν και να αποκτήσουν μια ελπίδα ότι μπορεί κάτι να γίνει σε αυτή τη χώρα. Ότι δεν είναι όλοι πουλημένοι, Ακριβώς. Δεν είναι όλοι εξαρτημένοι, δεν είναι όλοι υποχείρια του ενός και του αλλού, ότι πρέπει κάποτε να επιβραβεύσουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια πορεία αγωνιστική από τα εφηβικά τους χρόνια μέχρι σήμερα, ότι δεν είναι άνθρωποι που άγονται και φέρονται, αλλά έχουν άποψη, έχουν θέση και πάντοτε ο γνώμονας που παίρνουν τις θέσεις τους είναι το συμφέρον του τόπου και του ελληνικού λαού και όχι τίποτα άλλο, όχι η τσέπη τους, όχι η αναρρίχησή τους σε αξιώματα, διότι εμείς έχουμε ευθύσει τα αξιώματα όταν πρόκειτο μέσα από αυτά τα αξιώματα να ξεπουλήσουμε τις ιδέες και τις θέσεις μας. Εσείς είστε το ζωντανό παράδειγμα σε αυτό, κύριε Λαφαζάνη, το γνωρίζουμε όλοι πια. Ναι, ακριβώς. Αυτό είναι σήμερα το μέγα θέμα και το μέγα ζητούμενο για την Ελλάδα. Επειδή πλησιάζουμε στο τέλος, θα ήθελα, σας παρακαλώ πολύ, ένα μήνυμα για τους ακροατές και τους Έλληνες πολίτες. Ένα μήνυμα που ίσως να τους προτρέπετε εσείς, είναι στο χέρι σας. Προτρεπτικό, ένα μήνυμα. Να τους προετοιμάσετε για κάτι, γιατί πριν ακούσαν για πρώτη φορά οι Έλληνες πολίτες, κάτι που ακούν οι πολίτες της υπόλοιπης Ευρώπης, ότι έχουμε το κίνδυνο ενός επικείμενου πολέμου. Θέλετε να αφήσετε ένα μήνυμα στους ακροατές μας?
Βεβαίως το μεγάλο μήνυμα αυτή την ώρα είναι ότι να σταματήσουμε την αποσιοδοξία, να μην σχολιάζουμε απλώς την πραγματικότητα και να ικτήρουμε από εδώ και από εκεί, να πάρουμε τις υποθέσεις στα χέρια μας. Να καταλάβουμε ότι από μας εξαρτάται το μέλλον και μπορούμε. Δεν είμαστε οι άνθρωποι εκείνοι ή τα άτομα ή οι πολίτες οι οποίοι είναι παραπεταμένοι, δεν τους υπολογίζει κανείς και άρα δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Το ακούω συχνά αυτό να λέγεται. Όχι, εμείς είμαστε η δύναμη. Ο απλός πολίτης, αυτός που φαίνεται μονάδα, δεν είναι μονάδα. Έχει και άλλους οι οποίοι έχουν τις ίδιες απόψεις, έχει και άλλους δίπλα του που πρέπει να απλώσει το χέρι του και να συναντηθεί μαζί τους και να συναντηθούμε όλοι μαζί σε μια μεγάλη κοινή προσπάθεια για μια Ελλάδα που θα είναι ανεξάρτητη. Το καταλαβαίνουμε αυτό, ανεξάρτητη Ελλάδα. Ανεξάρτητη Ελλάδα. Επιτέλους. Δεν είναι δυνατόν. Δεν βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας. Ακόμα και χώρες, ας πούμε, πολύ πιο αδύνατες από την Ελλάδα. Ακόμα και χώρες οι οποίες ήταν πολύ πιο πίσω από την Ελλάδα. Με την ανεξαρτησία τους και με την προσπάθειά τους και με τον αγώνα τους και με τη σκληρή δουλειά τους κατάφεραν να κάνουν βήματα. Πολύ θετικά βήματα. Εμείς συνεχώς οπισθοχωρούμε. Εμείς χάνουμε έδαφος στην περιοχή, χάνουμε έδαφος στην Ευρώπη, είμαστε στον πάτο και πηγαίνουμε ακόμα πιο κάτω. Χάνουμε το Αιγαίο, θα χάσουμε τη Θράκη, ναι. Θέλουμε τη δυνατότητα, αλλά θέλουμε κουράγιο, θέλουμε ελπίδα, θέλουμε αισιοδοξία. Θέλουμε να καταλάβουμε ότι το μέλλον εξαρτάται από μας. Δεν είναι κάποιοι τρίτοι που το ορίζουν το μέλλον ερήμοι μας. Εμείς τους επιτρέπουμε να το ορίζουν αυτοί ερήμοι μας, διότι εμείς δεν κινούμαστε, δεν αφυπνιζόμεθα, δεν κινητοποιούμεθα, δεν ενωνόμαστε, δεν καταλαβαίνουμε τι επιλογές πρέπει να κάνουμε κάθε φορά. Δεν είναι δυνατόν να επιλέγουμε από το κακό στο χειρότερο. Έχετε δίκιο. Αυτούς που κυβερνάνε σήμερα δεν τους ξέραμε, δεν τους περιμέναμε κάτι καλύτερο. Όχι, δεν το περιμέναμε το καλύτερο. Και όμως πήγαμε και τους ψηφίσαμε, όπως ψηφίσαμε και τους προηγούμενους, όπως και τους προπροηγούμενους, όπως διατρέχουμε τον κίνδυνο να ψηφίσουμε και τους επόμενους με τα ίδια κριτήρια. Να οδηγούμεθα δηλαδή σαν αγέλη πίσω τους. Όχι, δεν είναι αυτοί οι οποίοι ορίζουν τη σταθερότητα στη χώρα. Δεν μας εξασφαλίζουν τίποτα παρά τις χειρότερες μέρες που ζούμε και θα ζήσουμε. Αυτό μας εξασφαλίζουν. Λοιπόν, να παλέψουμε και δεν υπάρχει τίποτα έτοιμο που να δίδεται από τον ουρανό στη ζωή. Σωστά. Εμείς πρέπει να διαμορφώσουμε τις εξελίξεις. Εμείς θα τις διαμορφώσουμε τις εξελίξεις. Εμείς μπορούμε να βελτιώσουμε τη θέση μας. Μην βλέπουμε τον εαυτό μας μόνο. Δεν είναι ο εαυτός μας μόνο σε αυτή την κοινωνία. Και μην έχουμε αυτή την εντύπωση ότι όλοι οι άλλοι είναι για πέταμα και όλοι οι άλλοι είναι απατεώνες και κλέφτες και λοποδίτες. Βεβαίως έχει χαλάσει η κοινωνία μας, το ξέρω. Αλλά όμως εμείς πρέπει να εμφυσίσουμε ένα πνεύμα αλληλεγγύης παντού, δίπλα μας, στον διπλανό μας και με τη στάση μας να επιδείξουμε τη δυνατότητα να ακολουθήσουμε έναν διαφορετικό δρόμο. Ο καθένας αν το κάνει αυτό, τότε η Ελλάδα θα αλλάξει όψη, θα αλλάξει εικόνα. Θα αλλάξει η εικόνα πρώτα απ' όλα για τα παιδιά μας που βλέπουμε να ακολουθούν πολύ ολισθηρούς δρόμους πλέον. Πάρα πολύ ολισθηρούς δρόμους. Και αυτό είναι το χειρότερο για τη μοίρα της χώρας και το μέλλον της. Λοιπόν, εδώ πρέπει να αφήσουμε κάτι καλό για την Ελλάδα. Όχι ρημάδια πίσω μας. Όχι μια χώρα η οποία δεν θα έχει αξίες, μια χώρα που δεν θα έχει ταυτότητα, μια χώρα που δεν θα έχει πολιτισμό, μια χώρα η οποία θα είναι μόνο να ζει με την αρπαγή, με αρπακτικά και με την κλεψιά και την εξουσία των ολίγων. Όχι. Έχουμε άλλες προοπτικές και μπορούμε. Τα είπατε όλα, κύριε Λαφαζάνη. Ο λαός θα σώσει το λαό. Τα είπατε όλα. Βέβαια. Και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά για αυτή την εξαιρετική συνέντευξη που δώσατε σήμερα στο ραδιόφωνο, γιατί εντάξει, το ότι σας θαυμάζω εγώ προσωπικά είναι γνωστό, αλλά ήταν και απέτηση, αν θέλετε, των ακροατών να σας ακούσουν σήμερα σε μια δεύτερη συνέντευξη, γιατί πάντα είστε επίκαιρος και πάντα έντιμος σε αυτό που λέτε. Πραγματικά σε ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου.
Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ, Γιολάντα. Είσαι από τις λίγες φωνές στα Αιτζιανά που έχουν μια ειλικρίνεια, έχουν ανιδιοτέλεια και έχουν και σωστό προσανατολισμό για τη χώρα μας και το λαό μας. Ευχαριστώ. Και αυτές οι φωνές λείπουν τώρα και πρέπει να πολλαπλασιαστούν και μπορούν να πολλαπλασιαστούν. Και εσύ δίνεις ένα πολύ καλό παράδειγμα. Τι μπορεί να σημαίνει επικοινωνία, τι μπορεί να σημαίνει δημοσιογραφία, τι μπορεί να σημαίνει παρέμβαση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ήταν η εκπομπή Ανατροπές με τη Γιολάντα. Στο μικρόφωνο η Γιολάντα Δαναού και ο Γιάννης Ανδρακάκος στη ρύθμιση του ήχου.